Είσαι ένα αστέρι του ουρανού. Περίμενε τώρα. Όταν γίνεις παππούς και καλά δεν θα ακούς, πιο πολύ θα σ' αγαπάω. Θα στο λέω ξανά, ακόμα πιο δυνατά και κρυφά θα γελάω. Κι αν τα μάτια σου πια θα με βλέπουν θολά, δεν πειράζει να είσαι καλά. Λοιπόν. Καλησπέρα! Καλησπέρα. Γιατί διάλεξες αυτό το τραγούδι? Γιατί μ' αρέσει. Θεωρείς... Κοίταξε, έχεις γεράσει ήδη εσύ. Εγώ νινή θα είμαι πάντα. Ναι. Ναι. Δεν βλέπεις, δεν ακούς. Ορίστε, το κατάλληλο τραγούδι για σένα. Ποιος το είπε αυτό το πράγμα? 5-0. Άσε, να ρωτήσουν εμένα, άσε παρακαλώ πολύ. Από πίσω είναι ο καφρός. Στο σπίτι Κασάνδρα, πού είναι οι παντόφλες? Όλοι οι άντρες το Μπροστά κάνουμε σου. αυτό. Όλοι οι άντρες το Μπροστά κάνουμε σου. αυτό. Πού είναι τα κλειδιά μου? Στο τραπεζάκι, δηλαδή. Όλοι οι άντρες το κάνουμε αυτό. Όλοι στην καβή τότε. Άρη, να ζητήσω το λόγο. Μια μικρή λυπήρα θέλω. Καλησπέρα. Τα παιδιά μας. Καταρχήν Καλησπέρα, πρώτα απ' παιδιά. όλα, πού πας καλέ? πάω, Έχουμε εδώ φεύγω. τους τηλεθεατές μας. Μας βλέπουν. Μας βλέπουν. Δεν θα μας ζουν εδώ πέρα. Θέλω να πω πριν ξεκινήσουμε, Ναι. έτσι θα ξεκινήσω εγώ σήμερα. Ένα χρόνια πολλά στον μπαμπά μου, στον Βανιαμίν Κανιόγλου που έχει γενέθλια σήμερα. Χρόνια πολλά, μπαμπά. Χρόνια πολλά μπαμπά. Σ' αγαπάμε πάρα πολύ, να είσαι γερός, ευτυχισμένος. Πρόσεξε, να προσέξεις την υγεία σου γιατί έχεις πολλά πράγματα να δεις ακόμα και το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Θα σε πάρω μετά τηλέφωνο. Φιλάκια. Πάμε να κάτσουμε. Αγάπες μου όμορφες. Άντε πάλι τα έβγαλα εγώ. Θα με στέλνει η μάνα μου μήνυμα τώρα, θα μου λέει κάλε. Τα μπουτια. Τα μπουτια. Ναι, αλλά αυτό είμαι σίγουρα θα της αρέσει σίγουρα. Βάλε λίγο να ακούγεται μουσικούλα έτσι, Ναι, τη ρε, γιαγιά και παιδιά. τον παππού. Ρε Αντώνη, ρε Δημήτρη. Τον παππού και τη γιαγιά εκεί πέρα, Όχι, γιατί... όχι το παππούτι, για κάτι άλλο ρε παιδιά. Τι έχουμε επιλογές, τι να βάλει? Κάνα βέρτι. Βάλε βέρτι. Ορίστε και η Ρίχτω, μαμά μου Ηλία. έστειλε μήνυμα, ωραίο τραγούδι έβαλες, αγαπώ ρε μαμά, γι' αυτό είμαστε τα βράκια. Άντε. Κυρία Λένα, Άρη, κυρία δεν Λένα. είναι Κυρία ότι δεν Λένα. βλέπουμε. Είναι ποιος είναι αφεντικός στο σπίτι. Άρα, γεια σου. Λοιπόν, Δηλαδή- ευχαριστώ πάρα πολύ. Φέρε τις Με παντόφλες. συμπληρώνεις. Θα πρέπει να συμφωνήσουμε και καλά. Άσε ρε Εντάξει, Κωνσταντίνα οκ, έχετε δίκιο, τώρα. ναι. Έτσι. Ποιος είναι τα αφεντικό στο σπίτι. Εντάξει, Εμείς εσύ. τα κάνουμε Κατά όλα. βάθος εσείς είστε. Λοιπόν, σε όλα έχει βρει μια δικαιολογία. Ρε αγάπη μου, δεν μπορώ να πλώσω τα ρούχα στο μπαλκόνι. Ζαλίζομαι σε Ζαλίζομαι. αυτό. Δηλαδή δικαιολογίες Αλλά σε ξέρεις, όλα. επειδή δεν το κάνει για να φάω τα μούτρα μου, να ησυχάσει από μένα. Έχει Να καλώδια παίζω από κάτω. καμιά Έχει ώρα. καλώδια από Αυτό κάτω. μαζί. Έχει καλώδια από κάτω, θα πάρεις αντίσταση και δεν θα πάθεις τίποτα. Είσαι Μην σίγουρος αγχώνεσαι. ότι δεν σκιστούν τα καλώδια. Μια ηλεκτροπληξία. Μια ηλεκτροπληξία το πολύ μην είναι. Εντάξει. Νέα θα γίνω μωρέ. Lifting κατευθείαν. Α, μπράβο. Και τι είπαμε για lifting τώρα, μια που είπαμε για lifting. Λοιπόν, που πιο μακριά δεν είχατε να μου το βάλετε. Ευχαριστώ. Το lifting. Το τραπέζι. Και το τραπέζι πάλι μακριά είναι. Άμα δεν είμαι εγώ εδώ πέρα. Και κοίτα πώς το έχουνε. Αλφαδιασμένο, τετραγωνισμένο. Επί της μοδός είναι στο πλάι. Δημητράκη, εσύ φταίς. Δημήτρη, εσύ το έβαλες. Στο διάλειμμα θα το ρυθμίσουμε. Ο Αριστόβαλ, εντάξει. Ρε, εσύ. Είπαμε, είσαι ψυχαναγκαστικός, το Τώρα ξέρουμε. θα σε πω. Καλά, διάλειμμα θα έχει. Από εκεί να κοιτάξω τώρα. Πού θες Δημητράκη, πού θέλετε. Άντε, πάμε από εδώ. Ευχαριστούμε πολύ, Έχω να Δημήτρη. φέρουμε το Face Lift Serum. Είπαμε το επαναστατικό προϊόν που μέσα σε ένα λεπτό γίνεστε άλλος άνθρωπος. Τσίτα η επιδερμίδα. Ξεχάστε, φίλες μου και φίλοι, τα χειρουργεία. Πλέον με ανέμακτες υποθέσεις έχετε το Face Lift Serum. Αποκτήστε το τώρα. Κάτσε γιατί είναι στραβό από εδώ πάει. Έτσι εκεί. Μόνο με 69,90 δικό σας το 542-601. Τηλεφωνήστε τώρα και κάντε το δικό σας. Θα με θυμηθείτε. Μετά θα κλαίει ο φουστάνος. Δεν θα έχει δουλειά. Εννοείται, καλά κάνει. Βέβαια. Όχι, όχι, Δεν κατάλαβα. όλος ο κόσμος πρέπει να έχει δουλειά. Συγγνώμη, Όλος ο γιατί να κόσμος. πάω εγώ να δώσω 3 χιλιάρικα και εγώ δεν ξέρω πόσο Τρία. για να κάνω 3 πλαστικές και τέτοια γενικά. Για αρχή 3 και Προκαταβολή για αυτοκίνητο. Ένα Botox έχει από 200 και πάνω. Τι 200. Ευρώ. Εκεί στο 200, βέβαια. 150-200. Ένα παπάκι παίρνεις. Ωραία. παπάκι. Μηχανάκι για να κυκλοφορείς. 200. Ναι. Τώρα φαντάζεσαι τη γιαγιά να πάρει παπάκι. Εννοείται, Λίγο γιατί δύσκολο. όχι. Κάνει και σούζες. Κατάλαβα. Ορίστε. Αχ, Τι έχουμε Θεέ μου. σήμερα? Τι έχουμε σήμερα, γιατί δεν έχουμε σήμερα. Μην φύγει κανείς, φίλοι μου. Εδώ θες παρεάκι. Θέλετε παρεάκι, θέλουμε παρεάκι. Πάλι θα είμαστε 2 ώρες κοντά σας. Πέμπτη σήμερα. Αν έρχεται Σαββατοκύριακο, να πάμε πουθενά. Πού θα πάμε? Σπίτι, ξεκούραση. Μαμά, σε σένα θα έρθω, ξέρεις. Τα έχουμε κανονίσει. Φαΐ. Φαΐ, θα φάμε. Λοιπόν, έχουμε την Κωνσταντίνα φυσικά, τη Μούκα. Εννοείται. Που πάλι μου έκανε ένα υπέροχο μαλλί. Δηλαδή, Κωνσταντίνα, δεν το... πλέον δεν βγάζω το μαλλί, τέλος. Άστο να λέει από εκεί.
Ούτε Γιατί με μου λέει, επέμβαση άλλη, ξέρεις. να το βγάζεις και που και που. Δεν το βγάζω, λέω τώρα. Και προχθές με έκανε η κάρμα, έπεσε με τα μαλλιά. Βγάλτε στα κάρμα, βγάλτε. Εννοείται, την έχω εκπαιδεύσει. Φαντάσου. Κατευθείαν στο μαλλί πάει. Δεν σου κάνω μπλάκα, κατευθείαν στο μαλλί πάει η κάρμα. Εγώ κάνω γκάλο Είναι σίγουρα πάντως. σκληρή, το έχετε ελέγξει, είναι... Όχι, είναι σκυλάνθρωπος, πραγματικά. Έχει πάρει τη Ναι, συνήθεια. κάτι δεν πάει καλά, αλλά It's τέλος okay. πάντων. Η Κωνσταντίνα σήμερα που μας έχει κάνει, θέλω να το γράψουμε και από κάτω άμα είναι εύκολο. Δημητράκη, ακούς. Να βρουν την Κωνσταντίνα Μούκα στο Facebook, όπως το ακούτε στα λατινικά. Κωνσταντίνα Μούκα. Με W το κο. Κατάλαβα. Θέλω να το δώσει παρακαλώ εντός ολίγου. Έχει άμα 2 θέλετε. προφίτσες, λέει. Α, εντάξει. 2 προφίτσες. Θα... Προφίσεσαι. Θα το δούμε τώρα, άμα έχει προφήσεση. Και εγώ lower έχω, αλλά δεν ξέρω την τύφλα μου. Και το μούκα με OU. Λοιπόν, Το μούκα είναι με OU. α, άσχετο, εντάξει. Θα το βάλει, θα το βάλει. Περίμενε. Το έβαλε, στα Περίμενε. ελληνικά. Στα ελληνικά το βάλει. Περίμενε, μην περίμενε. Έχουμε. Θέλω να γράψεις Κωνσταντίνα Μούκα στα Παιδιά, λατινικά Facebook, που μπορεί να τη βρει ο κόσμος. Και οι φίλοι μας και οι φίλες μας. Για να πάνε να κάνουν ωραία μαλάκια και Κάνε ωραία με ad, νυχάκια. κούκλα. Είμαι blog. Λοιπόν, η Κωνσταντίνα μου σήμερα θα μας παρουσιάσει ένα άλλο θέμα. Μίλα εσύ αγάπη μου Λοιπόν, γλυκιά. έφερα και το μοντέλο μου, έτσι εννοείται, θα το δείτε. Θα δείξουμε άφρο μπούκλες, μαλλιά, τα οποία είναι πάρα πολύ της μόδας, αλλά και με το επαγγελματικό τρόπο, με ειδικό μηχάνημα, αλλά και με τρόπο που μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε στο σπίτι. Πολύ εύκολο και πολύ απλά. Αν βγάλεις το μικροφωνάκι. Θα βγάλεις το βγάζω. μικροφωνάκι, όση ώρα θα το βγάλεις εσύ να δείχνετε εμένα. Θέλω να στείλω τα φιλιά μου. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Φυσικά, στο Γιώργο Ζορμπά και στην Αδρινά Ζορμπά που μας στείλαν μήνυμα τώρα που μας βλέπουνε, θα πιούμε μετά καφεδάκι, έτσι το είπαμε. Και αν όχι σήμερα, γιατί ο κύριος από εδώ έχει δουλειά, λέει, αύριο σίγουρα. Σας αγαπάμε πάρα πολύ. Λοιπόν, είμαστε εντάξει. Α, Με το έγραψα OU. σωστά. OU το μούκα. OU. Δεν έχεις Προφίτσεση. προφήσεση. Καλέ, εντάξει. Περνάνε από εδώ πέρα μπροστά μου, ό,τι θέλουμε κάνουμε σήμερα. Γιατί Σαδουλά, όχι. εγώ λέω να πάρεις και το Θα πάρω το μικροφόνιο. Να ρίξω και ένα τραγουδάκι. Άμα θες, ρίξ' Πού το είναι το σπάστο. μικροφόνιο. Εδώ. Α, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αρούλη. Όταν γίνεις γιαγιά και έχεις λαμπρινή μου. Σε έχουμε και πλάτη. Λοιπόν, άκου τώρα να... Περίμενε, μισό λεπτάκι. Θέλω να μας πεις, ξέρω, καταλαβαίνω για ποιο λόγο έχεις γυρίσει την πλάτη, δεν θέλεις να φανεί η αληθινή ιστορία στον αέρα. Θέλω να μας πεις... Θέλω να μας πεις πώς αισθάνεσαι και για ποιο λόγο ήρθες εδώ. Αισθάνομαι πολύ ωραία, ήρθα για να δείξουμε το μαλλί. Μόνο. Αυτός είναι ο πόνος σου σήμερα. Εντάξει, την επόμενη φορά όμως θα ήθελα να μας πεις και άλλα πράγματα. Λες και είναι Ωραία. βασικά. Εγώ όμως θέλω να σε δει ο φακός. Ένα λεπτό σήκω. Ένα λεπτό σήκω. Α, σκάλα, στο τέλος. Εντάξει. Τι θα κάνουμε σήμερα. Έχω αφήσει αυτό ίσιο, το άλλο είναι ήδη έτοιμο το αποτέλεσμα, απλά για να δείξω. Το θέλω. Λίγο το μικροφωνάκι Κασάνδρα. Εγώ το κράτησα, δεν πειράζει. Μ' αρέσει. Έλα, πάρ' το. Ευχαριστώ. Έλα. Γλυκούλα. Λοιπόν, Πάντα. θα δείξουμε αρχικά πώς το κάνουμε με το μηχάνημα και μετά θα σας δείξω και με ένα απλό μολύβι και μια μάσια που έχουμε όλοι στο σπίτι μας πώς μπορούμε να το κάνουμε, αυτό το αποτέλεσμα. Δεν το έχω ανοίξει ακόμα, βέβαια δεν είναι τελειωμένο. Θα το δείτε. Ξεκινάω. Εννοείται. Ξεκινάω. Λοιπόν, όσο πιο λεπτές χωρίστρες, τόσο πιο λεπτή η μπούκλα. Έτοιμο. Αχ, Ψήνεσαι. είναι φανταστικό. Εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Όλοι μπορούν. Και ο Σίμος ακόμα μπορεί. Έχω και μασιά. Ήμουν σίγουρη. Τι νομίζετε, μόνο γυναίκες. Λοιπόν, στο Σίμω θα βάλουμε μια ξανθιά περούκα Ναι. και στον Άρη θα βάλουμε ράστα. Τώρα πλησιάζουν από Κάσα σαν το Ζαν Μπατίστ. Με πάει. Με πάει με ένα ράστα. Εννοείται. Αλήθεια το είπε, το εννοούσε. Είμαι σίγουρη. Θα λίγο και πώς γίνεται με το... Ωραία. Λοιπόν, ένα απλό μολύβι. Okay. Που έχουμε στο σπίτι μας, βέβαια. Οτιδήποτε, ναι. Λοιπόν, παίρνουμε μία τουφίτσα. Τώρα να πάρω λεπτή για να σας δείξω, να φαίνει πιο έντονα. Λοιπόν, τυλίγουμε. Λίγο πιο ψηλά το κεφάλι, λαμπρινή. Μπράβο. Με τι πάκο μοντέλο που έχω, Και πώς θα γίνει το τώρα κρατάμε αυτό. και με τη μασιά που έχουμε σπίτι όλοι, Ναι. απλά το περνάμε. Ψήνουν σε μικρασία από το δωματιό.
Πλάκα Συγκεκριμένα κάνεις είναι στους τώρα. 230 βαθμούς. Πάει αυτή η μασιά. Καλέ, Ορίστε. Το ήθελα να δείξω. αν είναι δυνατόν. Ναι, και είναι πάρα πολύ εύκολο. Βέβαια, εντάξει, άμα το κάνει κάποια Ναι, μόνη γιατί της, όλοι θέλει δεν πιο έχουν πολύ αυτή τη χρόνο. συγκεκριμένη μασιά. Σίγουρα, γι' αυτό το είπα, βέβαια. Και να σου πω την αλήθεια, εγώ είχα μια τέτοια παρόμοια Αλήθεια? Κωνσταντίνα και εγώ ήμουνα. Δεν μπορώ μόνη μου. Ναι, είναι λίγο Ενώ πιο δύσκολο. πιάνει στην ουσία το χέρι, δηλαδή το έχω αυτό το πράγμα, αλλά δεν μπορούσα. Τελειώνω. Στο κοντρόλι πολλοί μιλάνε. Έβαλα και το γάντι μου, έξω. Να μην μου καείς. Όχι, εντάξει. Καμένη πες Και είμαστε. αυτό είναι μια αλήθεια. Λοιπόν, Δεν μου λες τώρα όμως, αυτό δεν προϋποθέτει το να έχεις όμως πολλά μαλλιά. όχι. Το έχω κάνει ακόμα και σε κοπέλα με πολύ αραιωμένα μαλλιά. Γιατί ξέρεις, και εγώ δεν Και έχω θέμα, το λέω ότι ίσα έχω ίσα κάποια δίνει- αρέωση. Δίνει όγκο. Απλά κοντένει πάρα πολύ το μαλλί, αυτό είναι αλήθεια. Δεν με ενοχλεί αυτό το πράγμα. Αν και τώρα είπαμε, δεν τα κοντένω. Αλλά που και εγώ θα κάνω και αλλαγές. Μυθιτήρες έχει μάθει, μυθιτήρες ξυπνάει. Τη λαμπρινή την πάει πάρα πολύ. Δεν την πάει πολύ. Πάρα πολύ. Και να πω την αλήθεια μου, από χθες το βράδυ είναι τα μαλλιά της τα πίσω, έτσι. Σοβαρά μιλάς Ναι, τώρα. αυτό Δηλαδή θα έτσι κάνει, κοιμήθηκες εσύ, ναι, κορίτσι έτσι μου. κοιμήθηκα. Έτσι κοιμήθηκε. Τι άλλο θα κάνει. Όρθιο κεφάλι. Όχι, Δεν μου λες, σαν μούμια κοιμήθηκες. Όχι, μια παιδιά, χαρά δεν κοιμήθηκα, χαλάει, κανονικά. δεν χαλάει. Ωραία, τελείωσα. Κασάνδρα, θα το δοκιμάζεις εσύ έτσι. Εννοείται και θα τα κάνω. Σε μια εκπομπή να το κάνουμε. Θα μου το Λοιπόν, κάνει η Κωνσταντίνα. Τώρα να δούμε Γυρνάμε το μοντέλο. το αποτέλεσμα. Θέλω χειροκρότημα, παιδιά, θέλω Wow! Λοιπόν, και απλά τα χτενίζουμε. Κωνσταντίνα μου, Συγγνώμη. Ναι, δεν πειράζει. ναι. Απλά τα χτενίζουμε. Και Γιατί? όσο πιο για να φουντώσουμε Πάρουν κι άλλο. περισσότερο. Ναι. Εγώ έτσι θα τα άφηνα. Δεν τις πάει και πολύ, παιδιά, ή εγώ τώρα Είναι φανταστικό. Λοιπόν, όσο πιο πολύ τα χτενίζεις, Είναι κάτι περίεργο, όσο πιο έτσι. πολύ τα χτενίζεις, τόσο πιο πολύ φουντώνουν. Εντάξει. Λοιπόν. Έρχομαι Και εδώ. αυτό το χτενισμό το έχουμε κάνει και στο YouTube βιντεάκι, το οποίο θα βγει την Παρασκευή. Στο On Your Face. On Your Με την Face. Έφη Βότσου, ναι, το έχουμε κάνει σε... Με την Έφη Βότσου, το βιντεάκι βγαίνει την Παρασκευή, λέει εδώ η Κωνσταντίνα μας. Είναι Και άμα θέλουμε να το ανοίξουμε τέλειο. και άλλο εδώ πέρα πάνω για να... Γιατί εμένα μου αρέσει ο όγκος γενικά σε αυτό το μαλλί. Ναι. Ωραία. Δεν ματιάζω, να ξέρεις, Λαμπρινή, μη φοβάσαι. Λίγο σολομού. Και όσο πιο πολύ το χτενίζεις, τόσο πιο πολύ φουντώνει, έτσι. Πιο ωραία είναι η Λαμπρινή από τη Σολομού, σε παρακαλώ. Εννοείται. Η Σολομού δεν είναι το μαλλί της, έτσι το κάνει. Είναι. Το μαλλί της είναι έτσι. Σοβαρά, Ναι. άφρο, έτσι. Το φυσικό της είναι. Έλα, Ναι. εδώ πώς να το έχεις. Ναι, αυτό ήτανε. Παιδιά, είναι τέλειο. Πολύ ωραίο. Ναι. Σαν τρουφίτσες. Βέβαια, εγώ θα έπαιζα όλη την ώρα με αυτά. Αυτό πόσο διαρκεί έτσι. Μέχρι να μπράβο. το λούσει. Α, μέχρι το λούσιμο. Όσο βαρύ μαλλί και να έχεις, όσο μακρύ, όσο οτιδήποτε. Με εντυπωσιάζεις Σίμω για τις Μπράβο, ερωτήσεις που Σίμω. κάνεις. Και εγώ αυτό που ήθελα να πω Αλλά είναι κρατάει ότι- πάρα πολύ. Είναι τιτάνιο βασικά η μασιά και γι' αυτό ψήνει πάρα πολύ. Είδες, δεν χρειάζεται. Α, δεν θέλεις το πει και φύ. Τη λίγες και το κάνεις. Άικα. Αυτό που λες ότι πόσο το κρατάει. Αν ας πούμε π.χ. η Λαμπρινή έχει ξηρό μαλλί και δεν λιπαραίνεται εύκολα, Ναι. πιο πολύ δεν κρατάει. Και το λιπαρό κρατάει πάρα πολύ. Πλάκα Γιατί κάνεις τη τώρα. στιγμή που μπαίνει σε θερμοκρασία θα σταματήσει να είναι λιπαρό μέχρι να λουστεί. Όταν ένα μαλλί το ψήνεις πολύ, δεν λιπαραίνει τόσο εύκολα όσο όταν είναι απλά στεγνωμένο. Αυτό όμως τώρα πηγαίνει σε όλα τα πρόσωπα, ρε Κωνσταντίνη. Όχι. Να σου πω κάτι. Δεν πάει σε όλα τα Θεωρώσουμε εγώ τώρα που ξέρω ότι εντάξει είμαι και λίγο juicy. Δεν νομίζω ότι μου πάει τόσο πολύ. Θα με Εσύ κάνει το έχεις άνετο. βάλει, έχεις και φωτογραφία Είμαι με πιο τέτοιο. αδύνατη 10 κιλά, αγάπη μου γλυκιά. Δεν Λογικό. είναι. Όχι, καλές δεν εποχές. ισχύει. Σταμάτα βρε. Γυναίκες που έχουν πάρα πολύ φαρδί πρόσωπο. Ναι, εγώ έχω και μακρύ Όχι, εσύ και έχεις λίγο μακρουλό, φαρδί. δεν έχεις Έχω φαρδί μακρύ. πρόσωπο. Όχι. Γυναίκες που έχουν φαρδί πρόσωπο. Αυτό Αρή. κάνω κόκκινο, δεν πρέπει να δεις. Σε παρακαλώ, εδώ, συντόνισε λίγο το την κατάσταση, φόβο παρακαλώ. πρόσωπο έχω. Λοιπόν. Καλά υπέροχο, είναι όλο εντάξει, μην το κάνουμε και θέμα. Μπορώ να συνεχίσω. Που δεν έχει το κινητό να βγάζει τέτοιο. Ναι, πάρτε τη μακριά. Πού είναι το κινητό, δεν είναι εδώ. Όχι, είναι εκεί το Εντάξει, κινητό. είμαστε safe, Κάντε τη δουλειά σας. συνεχίζουμε. Αγόρια σας εκεί τώρα. Λοιπόν. Σας παρακαλώ, αφήστε την Κωνσταντίνα να ολοκληρώσει. Άμα έχεις φαρδί πρόσωπο σίγουρα δεν δείχνει ωραία, γιατί αυτό το μαλλί περισσότερο δίνει όγκο πλαγίως. Όχι τόσο πάνω, πάνω το δίνεις εσύ όσο θέλεις. Πλαγίως όμως θα πάρει, θέλεις δεν θέλεις. Okay. Οπότε αν έχεις φαρδί πρόσωπο σίγουρα θα σου δώσει περισσότερο όγκο. Αλλά ένα μακρύ πρόσωπο, τώρα πούμε εντάξει η Λαμπρινή έχει ένα πολύ αδύνατο πρόσωπο, Αυτό θέλω να πω. γι' αυτό ότι δεν είναι τόσο αντικειμενικό, Ναι. αλλά και λίγο μάγουλα να έχει. Τη στιγμή που είναι μακρουλό το πρόσωπό της θα ταιριάζει. Έλα δεν αγάπη της- να σε βλέπει ο κόσμος. Να και εδώ δεν με βλέπει. Όχι, να μην κρύβεσαι πίσω από τη Λαμπρινή. Το μοντέλο Κούκλα να δείξω είσαι. θέλω. Γυναικάρα το έχουμε πει. Αυτά, ναι. Βέβαια.
Και εδώ η Λαμπρινή βλέπουμε ότι έχει ένα πεντακάθαρο πρόσωπο. Δηλαδή δεν χρειάζεται να βαφτεί. Όχι, τίποτα. Είναι τούτο κορίτσι μου και μου θυμίζεις κάτι βραζιλιάνικο. Ναι. Στο έχουν ξαναπεί. Όχι, αλλά την κάνουν για μια ηθοποιό. Θύμισέ μου. Ναι, δεν τα πάει και καλά με τα ονόματα. Εντάξει, βγάζει κάτι, δεν βγάζει κάτι. Βγάζει Ιδιαίτερα, αυτό, έχει ναι, ιδιαίτερο κάτι μορφή. άλλο, μπράβο. Και ιδιαίτερα χρώματα, φυσική Θα κοκκινομάλα. μας ξανάρθεις. Το φυσικό σου είναι. Όχι, δεν είναι βαμμένο, αλλά είναι φυσική κοκκινομάλα. Ναι, εντάξει, οκ. Φαίνεται και στο πρόσωπό της ότι είναι. Αχ, Λαμπρινή μου, πώς αισθάνεσαι τώρα που ολοκληρώσαμε? Υπέροχα, πάρα πολύ ωραία. Σε ποιο Σας θέλεις να ευχαριστώ στείλεις πολύ. χαιρετίσματα? Σε όλους όσους Σε μας όλους. βλέπουν. Κάπου ιδιαίτερα δεν έχουμε? Όχι. Είδες, βρήκαμε το πρόβλημα. Θα γίνει άλλη εβδομάδα. Δεν την γλιτώνεις. Δεν τη γλιτώνεις. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Σύντομα πάλι κοντά μας, να δείξουμε και άλλα πράγματα. Με τέτοιο μαλλί να ορίσει το μοντέλο μας. Λοιπόν, πάμε να κάτσουμε. Πάρτε το κυριάρι στο μικροφόνι σας. Ναι. Αχ, μισό λεπτό. Ελεύθερη κεντρικά. Θα σε συγχωρήσω, αν ήμουν η Κατερίνα καινούργια, τώρα ξέρεις, θα γινόταν. Το είμαι εγώ! Πέγαξε από μπροστά μου! Α, κάτσε. Θα το εγγραφώ! Μιλήστε εσείς. Τι, φεϊσμπουκάρεις? Λοιπόν, Κωνσταντινά, την επόμενη φορά, επειδή και το κοινό μας είναι και γυναίκες όπως είπαμε σε μεγάλες ηλικίες, θέλω κυριακάτικο κούρεμα εκκλησίας. Κρανό. Ναι. Εννοείται. Τέτοιο, χωρίς Σε παρακαλώ, έχω παρεμβολές. Παρεμβολές δεν λέγεται. Συνέχισε. Παρεμβολές έχω. Εγώ έτσι αισθάνομαι, έτσι λέω. Τι θες τώρα? Παρεμβολές, έχει Ο παρεμβολές. Γιώργος ο Ζομπάς μου λέει μην κάνω τα μαλλιά μου έτσι, άφρο. Αθηνά, εσύ τι λες? Εσένα είμαι σίγουρα θα σ' αρέσουνε. Κάντε αυτό το κυριακάτικο κούρεμα. Ποιο είναι το κυριακάτικο κούρεμα? Της γιαγιάς που πάει στην εκκλησία. Κοίταξε, πριν βάλουμε τα Εδώ, μαλάκια. καπέλο. Ναι, καπέλο. Μια και καλή. Άρη, πριν βάλουμε τα μαλάκια, τι έλεγε η Κασάνδρα? Πιο φουντωτά, πιο Πιο φουντωτά. φουντωτά. Τώρα όχι, δεν χρειάζεται. Εντάξει, μα τώρα γιατί είναι φουντόσκαλο το κεφαλάκι μου? Μια χαρά είναι. Σιμώ, Σώσε την κατάσταση, Σίμω. σώσε την κατάσταση. Σίμω, τι κάνεις? Μίλα και λίγο. Γεια σας. Μιλούσε, πώς δεν μιλούσε? Περίμενα να τελειώσει το θέμα. Ναι, του κούρεμα. είναι gentleman. Εγώ είπα. Είναι, Και μασιά έχουμε σπίτι και μπιστολάκια και απ' όλα. Μασιά, ποια την ξέχασε? Και έχει μείνει. Τώρα και εσύ. Σίμως. Συνήθως Ποια την λαστιχάκια. ξέχασε? Πού να θυμάμαι τώρα. Πού να θυμάμαι, τι ρωτάς? Εντάξει, μασιά είναι πιο σπάνιο. Έχουν περάσει τόσες μασιές. Σκουλαρίκια, λαστιχάκια. Πάμε στο θέμα Συγγνώμη, μας. Εδώ έχει θέμα εδώ τώρα. περίμενε Θα τώρα. κάνουμε έκθεση. Δηλαδή ξεχνάνε μόνο σκουλαρίκια, δαχτυλιδάκια, γιατί κάτι από κάτω δεν Δεν ξεχνάνε. φοράνε. Δεν φορά. Εσύ Πλέον μου η νέα είδες. μόδα, ξέρεις, Άρη, δεν φοράνε Τίποτα. τίποτα από κάτω. Σε τι κοινωνία θα σκίσεις? μεγαλώσουμε τα παιδιά μας? Κυλαϊκή πώς θα ζήσει? Άστα να πάνε. Τέλος πάντων. Για πες Σίμω. Καλησπέρα. Τι περάσαμε καλά πάλι. Περάσαμε καλά. Πάντα περνάμε καλά. Νυχτερινή γύρα που κάναμε. Βρεθήκαμε στο Voice. Εδώ πιο κάτω από τα στούντιο είναι. Πένα τσιγάρο δρόμος. Στα σφαγεία, ναι. Ούτε. Είδαμε καλλιτέχνες, συναντήσαμε τα παιδιά, μιλήσαμε, ακούσαμε το πρόγραμμά τους. Πολύ ωραία. Ο Βασίλης ο Μπατής, η Όλγα η Παπά. Ήταν όλοι εκεί πέρα. Πολλής κόσμος σε ροή. Έχουμε βιντεάκι. Έχουμε βιντεάκια. Πολύ Μπορούμε να ωραία. τα δούμε και να Πάμε να τα δούμε και να Εσύ σχολιάσουμε. συνέχεια είσαι στήσουμε. εκεί. Ναι, είμαι εκεί γιατί ήταν το μαγαζί που ξεκίνησε ο Μάκης ο Δημάκης που είναι ο καλός μου φίλος και γενικότερα αυτό το μαγαζί το έχουμε αγαπήσει πολύ. Και κατά καιρούς φιλοξενεί ο κ. Χασικίδης ωραία σχήματα. Φέτος έκανε μια νεανική ομάδα με χαμηλό budget και πάει πολύ καλά. Είναι πολύ δυνατό το σχήμα. Πάμε να δούμε το βιντεάκι. Κορίτσια Πάμε και στο εσείς από το βιντεάκι. σπίτι, άμα θέλετε να δείτε το Σύμπο Παρασκευά, κάθε Παρασκευή αύριο και στο Voice. Ένα κουνούπι, παιδιά. Είναι στην αναμονή για να πατήσουν το βίντεο. Εγώ αυτό ξέρω. Περιμένουν. Πάμε ρε Δημήτρη να Πάμε να δούμε το δούμε βίντεο. και ερχόμαστε. Κυρίες και κύριοι, στο μικρόφωνο είναι η Μέρη. Έτσι. Πάμε. Ποια είναι η αίσθηση όταν βρίσκεστε πάνω στη σκηνή και η ανταπόκριση του κόσμου να τραγουδάει μαζί σας στα τραγούδια Η σας? σκηνή είναι η ζωή μου. Μη τι άλλο, είναι πολλά τα χρόνια που την υπηρετώ
Και εκεί πάνω εκφραζόμαστε, εκεί πάνω γινόμαστε ένα με τον κόσμο. Το απόλυτο είναι όταν γινόμαστε ένα με τον κόσμο, διασκεδάζουμε αυτό που τους δίνουμε και αυτή είναι και η επιβράβευσή μας, αν θέλεις. Ήταν παιδικό όνειρο ή κάτι που προέκυψε στην πορεία? Ήταν βρεφικό όνειρο. Αυτό θυμάμαι από πολύ μικρή ηλικία. Και δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να κάνω κάτι άλλο στη ζωή μου καλύτερα από αυτό. Έτσι θεωρώ τουλάχιστον. Τώρα εγώ λέω και Θεός γελάει. Ποιος είναι ο καλλιτέχνης με τον οποίο θα θέλατε να συνεργαστείτε και δεν δόθηκε ακόμα η ευκαιρία? Είναι μια πολύ δύσκολη ερώτηση, γιατί αν αναφερθώ σε κάποιους συγκεκριμένα θα αδικήσω κάποιους άλλους, γιατί δεν είναι ένας μόνο. Είναι τόσοι αξιόλογοι τραγουδιστές που εγώ τους κατατάσσω σε αυτούς τους ανθρώπους, τους λέω σχολή. Έτσι, δηλαδή κάποιοι άνθρωποι είναι μοναδικοί στο είδος τους και τους έχουμε μελετήσει για να μάθουμε να τραγουδάμε. Οπότε αν αναφερθώ σε ένα συγκεκριμένα, ήταν κρίμα. Τώρα, αν θες να κάνω τη χάρη και πάμε στο λαϊκό μοτίβο, μιας και από εκεί κάπου κατατάσσομαι και εγώ, στο λαϊκό ρεπερτόριο, θα ήθελα κάποια στιγμή να μπορέσω να βρεθώ στην ίδια πίστα με τον κύριο Πασχάλη Τερζή, με τον κύριο Βασίλη Καρά και τέλος πάντων με Θεσσαλονικείς καλλιτέχνες. Και μιας αναφέρατε Θεσσαλονικείς καλλιτέχνες, τι πιστεύετε ότι διαφοροποιεί το κοινό της Θεσσαλονίκης, τι είναι αυτό που το χαρακτηρίζει? Είμαστε πιο μάγκες. Τα είπατε όλα. Λοιπόν, όχι, αστείευομαι. Εγώ νομίζω ότι είναι η κουλτούρα μας αυτή εδώ. Ότι είμαστε οι περισσότεροι από ξεριζωμένες οικογένειες, από ξεριζωμένο κόσμο που έχει έρθει από μέσα και τα λοιπά. Και είναι η κουλτούρα αυτή εδώ. Δηλαδή, στο αίμα μας το έχουμε, πονάμε το DNA. Είμαστε λίγο Ινδιάνοι. Οπότε νομίζω ότι αυτό το διαφοροποιεί. Είμαστε άλλος κόσμος εδώ. Πιο γλετζέδικος, κακά τα ψέματα. Δεν το λέμε όμως στη Βόρεια, το λένε κοινότι. Φαντάζομαι. Στα νέα παιδιά που κάνουν τώρα τα πρώτα τους βήματα στο τραγούδι, τι θα τους συμβουλεύατε, τι θα έπρεπε να αποφύγουν ή να προσέχουν ίσως? Τι να σου πω, κοίταξε, κάθε δρόμος, κάθε προσωπικότητα είναι διαφορετική. Κάθε άνθρωπος έχει τη δική του προσωπικότητα. Και κάθε αγώνας έχει διαφορετική διαδρομή. Άλλους προβληματισμούς, άλλα εμπόδια, άλλες ευχάριστες καταστάσεις. Εγώ θα έλεγα στα παιδιά που αγαπούν αυτό που κάνω κι εγώ, αν τους αρέσει το τραγούδι και αυτός ο χώρος, παιδιά, κάντε υπομονή, είναι ένας δύσκολος δρόμος. Δεν είναι τόσο ρόδινα όσο φαίνεται. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Και αν πραγματικά είστε γι' αυτό και αν το αγαπάτε πραγματικά, θα το αποδείξετε. Υπάρχουν κάποια νέα σχέδια, ανακοινώσιμα που θα θέλατε να αναφέρετε? Είναι πολύ φρέσκο αυτό που βλέπετε. Είναι η δεύτερη εβδομάδα μόλις, οπότε κοιτάμε τώρα, επικεντρωνόμαστε σε αυτό. Τα επόμενα σχέδια θα ξεδιπλωθούν από μόνο τους, φαντάζομαι. Οι εμφανίσεις μέχρι πότε θα είναι? Οι δηλωμένες ημερομηνίες μας είναι περίπου μέχρι τα μέσα του Γενάρη. Τώρα από εκεί και έπειτα, αν χρειαστεί και αν απαιτηθεί από τον κόσμο να πάρουμε κάποια παράταση, σαφώς και θα το κάνουμε. Και η ερώτηση που δεν μπορώ να αποφύγω, ο κόσμος κάνει ζημιά? Ζημιάριδες είναι όλοι, όλες ζημιάριδες. Και εμείς ζημιά θα κάνουμε πώς θα το δεις. Θα το δεις. Λυσάνε επίσης. Λύσαξε! Και τώρα, αγόρια της παρέας, κρατηθείτε, γιατί δίπλα μου έχω την κουκλάρα Παπά Όλγα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Με βρήκατε πρώτη μας την παιδιά εδώ. Πώς αισθάνεσαι? Πάρα πολύ όμορφα. Το μαγαζί γεμάτο, αδειμονεί να σε δει. Βέβαια, εννοείται αυτό. Όχι εμένα, όχι μόνο εμένα, όλα τα παιδιά. Θα ήθελα να μου πεις λίγα λόγια για τη συνεργασία σου με τον Βασίλη Μπαντή. Πώς αισθάνεσαι? Αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα. Καταρχήν το παιδί είναι αξιόλογο. Δεν έχω να πω για τον Πατή, παιδιά, πραγματικά τον αγαπώ, είναι αδερφός μου. Είναι υπέροχος, καψουλεύει κόσμο, είναι τα καλύτερα. Αυτό. Δώσ' μας ένα λόγο και στο κοινό που μας παρακολουθεί, γιατί να προτιμήσουν τη δική σας παρέα για τη διασκέδασή τους. Επιβάλλεται, γιατί είμαστε τύποι ρυψοκίνδυνοι και κάνουμε ζημιές. Ήταν ακριβώς η επόμενη ερώτησή μου. Πόσο ρυψοκίνδυνη είσαι? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Πολύ, πάρα πολύ. Ομολογώ να πω ότι αυτό φαίνεται κιόλας. Έτσι ακριβώς. Το θέλω να φαίνεται. Θέλω να φαίνεται. Εντάξει, τα παιδιά, λίγο με βρήκατε με τη ζόμπα. Συγγνώμη. Παρ' όλα αυτά, κουκλά. Ευχαριστώ πολύ. Και εσείς μια κουκλά. Ευχαριστώ πολύ. Τι καροτή. Θα το λέγαμε κι έτσι. Μ' αρέσει όμως πάρα πολύ. Είναι προσδιορίστο κόκκινο. Και μου αρέσει και τους κλονί που έχεις εδώ πέρα και έχεις και από εδώ. Εγώ φόραγα και μόνο να το βγάλω. Λέω. Θα σου πήγε. Δεν βάλω στα κρυφά μου από στιγμή και θα με δεις. Φίλοι μου, αυτή ήταν η Όλγα Παπά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Θεός μαζί σας.
Φίλες και φίλοι μου, γεια σας. Βρισκόμαστε στο Voice Live Stage και δίπλα μου βρίσκεται ο Ανδρέας Δρακόπουλος. Ανδρέα, καλησπέρα. Καλησπέρα και από εμάς. Πώς αισθάνεστε? Πολύ όμορφα που είστε εδώ, πολύ όμορφα. Το κοινό αδειμονεί να σας δει. Πείτε μας για την εμπειρία σας και τη συνεργασία σας με τον Βασίλη Πιπαντή. Όπως είδατε, ξεκινήσαμε πολύ δυναμικά. Κάναμε μια καταπληκτική ομάδα από νέα παιδιά. Το αποτέλεσμα ήταν μια ζημιά. Έτσι το είδατε κι εσείς. Live Καταλάβαμε. έτσι. Έχετε συνέχεια, νέα σχέδια, νέα τραγούδια. Πιστεύω όλα να πάνε καλά. Είμαστε αισιόδοξοι όλοι. Να αναφέρουμε στον κόσμο που δεν το γνωρίζει ότι ο Ανδρέας είναι ο αδερφός της Φανής Δρακοπούλου. Θα ήθελα να σου ρωτήσω φυσικά για τα νέα σου επαγγελματικά βήματα. Ρώτησες καθόλου την αδερφή σου κάποιες συμβουλές να σου δώσει που γνωρίζει το χώρο? Ναι, είμαστε αντίπαλοι τώρα με τη Φανή. Να ξέρεις. Μα γιατί θα κάνετε πολύ ωραίο ντουέτο. Σίγουρα θα κάνουμε καλό ντουέτο. Εντάξει, στο μέλλον ποτέ δεν ξέρεις. Προς το παρόν, ναι, ετοιμάσω ένα νέο τραγούδι μαζί με τον Μιχάλη του Ρατζίδη, τον παραγωγό μου. Ήταν ευκαιρία τώρα γιατί το μαγαζί βοηθάει πάντα ένα τραγουδιστή να προωθήσει τα τραγούδια του. Πιστεύω τέλος Οκτώβρη, αρχές Νοέμβρη να το έχουμε, μετά το κανένας άλλος δηλαδή, ένα νέο κομμάτι. Δεν θα πω κάτι άλλο, δεν θα αποκαλύψω τίποτα. Πόσο δύσκολο είναι για ένα νέο καλλιτέχνη να βρει τα πατήματά του στον χώρο του τραγουδιού? Θέλει χρόνια, εμπειρία, δεν θέλει να βιάζεται. Εγώ βιάζομαι λίγο γενικά. Αλλά πιστεύω όλα να πάνε καλά. Είναι δύσκολος χώρος, σίγουρα και δυνατός στα μάτια. Ο πιο δύσκολος αντίπαλος για μας είναι η κρίση. Πρέπει ο κόσμος να είναι καλά οικονομικά, να βγαίνει έξω, να έρχεται εδώ να περνάει καλά και ακόμη και προβλήματα να έχει, εμείς θέλουμε να περνάει καλά ο κόσμος. Αυτός ο σκοπός μας είναι να διασκεδάσει. Και από ό,τι φαίνεται και μέσα, περνάει πολύ καλά. Περνάει καλά, ναι, έχουμε κάνει ένα καταπληκτικό πρόγραμμα, ο μαέστρος μας ο Δημήτρης Χατζικίδης επιμελήθηκε όλο το θέμα. Πιστεύω ότι κάνουμε την καλύτερη δυνατή ομάδα της πόλης. Και αυτό έχει ένα αποτέλεσμα που το είδατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία σαν το Κιαγάνης. Φίλες και φίλοι μου, δίπλα μου βρίσκεται ο Βασίλης Δήμου. Καλησπέρα Βασίλη. Καλησπέρα, τι γίνεται? Μια χαρά, εσύ, πώς νιώθεις? Τι εννοείς? Το μαγαζί γεμάτο, πώς νιώθεις? Πάρα πολύ καλά, εντάξει. Δεν το περίμενα έτσι, να πω την αλήθεια, να είμαι ειλικρινής, αλλά πήγε πάρα πολύ καλά. Πες μου δύο λόγια για τη συνεργασία σου με τον Βασίλη Πιπαντή. Με τον Βασίλη Πιπαντή έχουμε ξαναδουλέψει, είναι η πρώτη φορά. Είναι αυτό που λένε συνεννοούμαστε με κλειστά μάτια. Έδωσε το γλυκό. Ναι, εννοείται. Έχουμε δουλέψει 2 χρόνια μαζί σχεδόν. Πλάκα. Ναι. Πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Εντάξει. Δεν υπάρχουν λόγια γενικώς. Να λέμε, εντάξει. Το μήνυμα το τι λες? Νομίζω ότι μήνυμα ελήφθη γενικώς. Δεν ξέρω εσείς τι λέτε, αλλά πιστεύω ελήφθη. Είναι καλά. Θα δούμε. Όλα καλά, γίνεται μια σημαντική δουλειά εδώ πέρα. 4 χρόνια θα έλεγα, προεργασία και όλα πήγαν κατευθείαν. Απλώς να έχουμε διάρκεια με το έργο. Μελλοντικά σχέδια, όνειρα για συνεργασία? Όλα είναι επιτάπητος, να το πω έτσι. Προσεχώς ετοιμαζόμαστε. Ετοιμάζουμε σε 1 μήνα, 2 το πολύ καινούργια δουλειά. Θα μάθετε τα νέα σύντομα, πιστεύω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φίλοι μου, αυτός ήταν ο Βασίλης Δήμου. Κυκλοφορεί και οπλοφορεί. Λένα Ζευγαρά. Καλησπέρα. Γεια σου Μέρη μου. Πώς είσαι? Είμαι πάρα πολύ καλά και είμαι πολύ χαρούμενη που είστε εδώ μαζί μας απόψε. Επιτέλους μας κάνετε τιμή να έρθετε. Εμείς να δεις. Πώς περνάτε, πώς είδατε το πρόγραμμα κάτω? Υπέροχα, κέφι, άψογη συνεργασία από ό,τι βλέπω. Είναι η αλήθεια αυτή. Έχουμε ένα πάρα πολύ καλό, δυνατό team με κεφαλή της ομάδας το Βασίλη τον Παντή, όπως όλοι γνωρίζουμε, και είμαστε πολλά υποσχόμενοι. Αυτή είναι μόνο η αρχή. Τι πιστεύεις σας διαφοροποιεί από τα υπόλοιπα σχήματα? Η αλήθεια είναι ότι μας διαφοροποιεί, πιστεύω, η θετική ενέργεια που έχουμε, η θετική άβρα, το ότι έχουμε όλη όρεξη για αυτό που κάνουμε, για τη δουλειά μας. Αυτό πιστεύω πολύ. Είναι η διάθεση που βγάζουμε και ξέρεις ότι η διάθεση συνήθως περνάει στον κόσμο, οπότε γι' αυτό υπάρχει όλο αυτό το ταρακούνημα, θα έλεγα. Καλλιτέχνης που θα ήθελες να συνεργαστείς? Δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο. Λατρεύω και μου αρέσουν πολύ καλλιτέχνες. Αυτή τη στιγμή χαίρομαι που είμαι με έναν αξιόλογο καλλιτέχνη όπως είναι ο Βασίλης ο Μπατής και είμαι εντάξει εδώ όπως είμαι. Στο μέλλον θα δούμε. Υπάρχουν άμεσα νέα σχέδια ανακοινώσιμα? Ναι, έχουμε στα σκαριά σχέδια. Ετοιμάζουμε κάτι πολύ δυνατό.
Τουρατζίδη, το οποίο θα το αφήσω να μείνει έκπληξη, δεν θα πω πώς και τι, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ δυνατό το οποίο θα κουνήσει. Αδειμονούμε. Καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνει. Πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πια βρίσκεται δίπλα μου η Βάγια Λάμπρου. Καλησπέρα Βάγια. Καλησπέρα. Πώς αισθάνεσαι? Είμαι πολύ καλά. Ξεκινήσαμε μια συνεργασία πριν από μια εβδομάδα με τον Βασίλη τον Πατή στο Voice στη Θεσσαλονίκη. Εντάξει, το μαγαζί είναι όριμο. Συνεργαζόσουν στη Ρέμφη με τον Χριστό Ανδριανό. Αυτή η εναλλαγή, πώς την εξέλαβες? Τα αγόρι μου τελειώσαμε από τη Ρέμφη τον προηγούμενο Ιανουάριο, οπότε έλειψα και εγώ ένα διάστημα από τη Θεσσαλονίκη και νομίζω ότι ήταν ένα καλό comeback. Δυνατό. Εντάξει. Ελπίζουμε να μας πάει έτσι, γιατί το μαγαζί το είδατε ότι πάμε πάρα πολύ καλά, δόξα τω Θεώ. Είναι πολύ δυνατό σχήμα και πολύ καλωστημένο. Φαίνεται. Και γεμάτο το μαγαζί. Δόξα τω Θεώ. Για τις μέρες μας. Ναι, για τις μέρες μας. Και δεν το περιμέναμε, αλλά άνοιξαμε και σε μια περίοδο που είναι αρκετά δύσκολη. Υπάρχουν σχήματα, είχαμε κάτι closing, κάτι opening, οπότε και μόνο που ανοίξαμε και γίνονταν αυτός ο πανικός. Εντάξει, και ο Βασίλης είναι αγαπημένος καλλιτέχνης στη Θεσσαλονίκη και ο τραγουδισταράς, έχει καταπιεί όλα τα μουσικά όργανα ο άνθρωπος, είναι φανταστικός και πολύ κέφι. Υπάρχουν κάποια σχέδια που θα ήθελες να ανακοινώσεις? Κοίταξε, προς το παρόν είμαι εδώ, ετοιμάζω κάποια πράγματα, έχω κάποια πράγματα στο μυαλό μου, ελπίζω να βγουν σύντομα και για ό,τι νεότερο θα σας πω. Προσπαθώ λίγο έτσι να τα... Αυτό και πολύ καλά κάνεις. Να μας φάει το μάτι λίγο, αλλά όλα καλά, όλα πάνε καλά. Είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Και είναι και πολύ αγαπημένος σας αυτό που θα προκύψει, αγαπημένος. Περιμένουμε. Είμαστε οι πρώτοι, μην το ξεχάσεις. Αγαπημένος της. Δεν πρόκειται. Σας περιμένουμε και στο πλατό, εννοείται. Όποτε θέλετε παιδιά, είμαι διαθέσιμη, εννοείται, με τέτοια παρέα, τέτοιο παρεάκι. Έτσι και έτσι. Πρέπει να κερδίσουμε το στοίχημα, κυρίες και κύριοι. Πάμε μια μας βαθιά και το μυθμένο. Έτσι. Δεν μ' ακούνε. Τον μπαμπά μου παίρνω να ακούς και το τραγούδι. Χρόνια πολλά σε σένα. Πρέπει να το γύρεις στην εκκλησία τώρα. Δεν ξέρω. Μόνο τα καλά ρε παιδιά. Και χθες τους Μιχάληδες, τους Άγγελους. Άνα μπράβο. Χρόνια πολλά στις Τέλες και στις Κατερίνες που θα γιορτάνουν σε λίγο καιρό. Ναι. Πρόσφατο. Έχουμε ακόμα. Αφού λέμε χρόνια πολλά, τα πούμε όλα. Όλα. Εγώ κάτι έκανα εδώ πέρα. Αυτό το βιντεάκι του Voice ήταν ωραία. Έχεις να μας πεις κάτι για κάτι αποχωρήσεις στην γενικά? Είχαμε κάτι ειδήσεις τελευταία στιγμής. Αυτό ήθελα πάντα να το πω. Το έβλεπα στα δελτία ειδήσεων, ρε παιδί μου, και έλεγε και έφεραν το χαρτάκι, ξέρεις, παλιά με το χαρτάκι. Έφεραν το χαρτάκι, τώρα έχει auto-cue και ξέρεις, το ενημερώνουν παλιά με το χαρτάκι. Τελευταία στιγμή είδηση σας ενημερώνουν, κυρίες και κύριοι. Πολύ θα το θέλω. Έτσι, δηλαδή παίρνουμε τα πλάνα κανονικά, είναι το σχήμα όλο κανονικά normal και ερχόμαστε να το παρουσιάσουμε μετά από λίγες μέρες και κάποιοι αποχωρούν, κάποιοι έρχονται, κάποιοι φεύγουν. Έτσι γίνεται πλέον. Στα μπουζούκια είναι πλέον πολύ εύκολες οι αποχωρήσεις. Δεν ξέρω τώρα τι γίνεται οικονομικά, διοικητικά, ο καθένας καλλιτέχνης τι γίνεται, δεν ξέρουμε. Ανδρέας Δρακόπουλος δεν είναι στο σχήμα άλλο και ο Βασίλης Μπατής, θα δούμε και τις επόμενες μέρες, και αυτός μάλλον δεν είναι. Δεν είναι. Θα μας τα πεις την επόμενη εβδομάδα και ποιοι έρχονται στο συγκεκριμένο μαγαζί. Θα έχουμε νεότερα. Ακούγεται ο Καρατζάκος. Ο Καρατζάκος έκλεισε. Έκλεισε ο Χρήστος. Σαν πρώτο όνομα όμως. Θα πούμε γιατί την Παρασκευή θα εμφανίσετε κανονικά. Σαν πρώτο όνομα. Δεν το γνωρίζω. Αυτό θα μας το πεις την Τρίτη. Θα πάω αύριο, παιδιά. Καλά, εντάξει, θα αναγκαστεί να πάει. Λείπει όπου χάμους και χαρά η Βασίλου πρώτη. Κορίτσια,
Όποιος θέλει είπαμε να δει το Σίμου Παρασκευά, ξέρει που θα πάει στο Voice. Εγώ λέω όποιος θέλει να δει το Σίμου Παρασκευά να γυρίζει όλο το βράδυ, κάποια στιγμή να τον πετύχει και δεν υπάρχει περίπτωση. Για διαφήμιση έχουμε και την μπουγάτσα μας. Επίσης μπορείτε να έρθετε και εδώ πέρα στο πλατό. Και κάθε πρωί τρώμε μπουγάτσα από την Έγλη, έτσι. Έγλη μπουγάτσα. Αγίου Δημητρίου. Αγίου Δημητρίου. Δεν κάνει πολύ, Αγίου Δημητρίου μέσα στην εκκλησία. Αγίου Δημητρίου 89. Θα έρθουν στις αμάστρες γι' αυτό. Και επίσης μόλις τελειώσουμε την εκπομπή, κάθε απόγευμα ξέρουμε που βρισκόμαστε, έτσι, στο Tales. Μπορώ να το πω γι' αυτό. Έχουμε ανοίξει ένα καινούργιο... Γιατί μας κρατάει κανείς στο στόμα? Όχι βέβαια, γιατί θα κάνω και μια ανακοίνωση. Το μπαράκι μας στο καφέ θα γίνει και χορηγός εκπομπής εντός των επόμενων... Μην όλοι να τελειώσει η εκπομπή. Κυρίες και κύριοι, το ψωμάκι να βγαίνει. Όλους τους βάζουμε. Είδες, σε λίγους μήνες. Πάμε. Θα πάμε πουθενά Σαββατοκυριακό? Όχι, αλλά εγώ λέω να πάμε να φάμε πρώτα. Πάλι πείνασες? Εννοείται. Και τι θα φάμε? Και μετά μου λες γιατί πάχυνα, όλες τις ψηφτές. Και πάλι 30% έκπτωση είπαμε 30% έκπτωση στο γυράδικο πορκίτο. Και γι' αυτό το λόγο θα πάω να παραγγείλω από το Αντώνη. Όποιος τηλεφωνήσει τώρα... Δεν μου την γλιτώνεις. Τις ώρες της εκπομπής, έτσι. Εννοείται. Αυτό θέλω να πω τώρα στους φίλους που μας παρακολουθούν. Όποιος τηλεφωνήσει στο 520-555, γυράδικο πορκίτο, στο πολύ βασικά πορκίτο, ο καλύτερος γύρος Θεσσαλονίκης και όχι μόνο. Ό,τι και να πάρετε από εκεί, θα γλύφετε τα δάχτυλά σας, θα λύτε κι άλλο, θα γίνετε άλλη τόση. Πάμε με τους χορηγούς. Θα πάρουμε το γύρο μας. Θα πάμε μετά, θα περάσουν κάνα 2 ώρες φυσικά. Ναι. Αυτά που πάρουμε τώρα θα περάσουν κάνα 2 ώρες. Θα φάμε και κάνα έτσι από τα νησιωτικά, τίποτα. Θα φάμε και τα Για βραδινό. Τώρα τι θα φας δηλαδή, η σεφταλιά για βραδινό. Εννοείται. Τι βραδινό είναι μετά. Μετά τις 10 είναι βραδινό. Η σεφταλιά από τα νησιώτικα λοιπόν, είναι πάμε και μετά fitness. Και θα σε πω μετά μια μέρα τι έκανε ο Άρης Κωνσταντίνα. Θα το πω στον αέρα. Όλα θέλω να τα μάθω. Για πάμε και ερχόμαστε. Μην φύγει κανείς τα παρέα και το γιούρα που αν... Πολύ καλή επιλογή. Επιλογή, μπράβο. Φίλοι μου, έχουν παρεκτραπεί εδώ η ομάδα μου. Κάτι για 3 ακούω, για 23 ακούω. Πάει δεν πάει, ο Κυριάκος. Τι έκανα πάλι εγώ? Κυριάκος Μπογιατζής, παρακαλώ, ένα χειροκρότημα. Έχουμε και fan club. Το fan club, ο Σίμος Παρασκευάς, η Λαμπρινή, Παρίντα και ο Δημήτρης Μενεξές. Όλοι και όλοι αυτοί είμαστε. Μετά, στη συνέχεια. Και έχουμε και πίσω κι άλλο backstage, θα τους δείτε μετά σε λίγο. Αχ, ωραία, είδαμε τους χορηγούς μας, φάγαμε, σκάσαμε, νησιώτικα, πορκίτο. Πήγαμε και μια βόλτα έτσι στα υπόλοιπα μαγαζιά. Να στείλω τα χαιρετήματα μου, τα φυλάκια μου στις κομμώσεις Αντωνία. Αντωνίτσα! Ποιον έχεις μαζέψει πάλι και μας βλέπεις? Είμαι σίγουρη, είπε και η Κατερίνα ότι ήρθε πριν λίγο, μας είδε. Δεν μπορεί να μας πιάσει, δεν πειράζει. Λοιπόν, θέλω να δώσω 2 δώρα, αλλά θα δώσω αυτή τη στιγμή από τον γνωστό Δάκη Χατζηθωμά. Για όσους δεν το ξέρουν, ήταν ο προσωπικός κομμωτής της Face Κορδά. Έχει ένα από τα μεγαλύτερα κομμωτήρια και πιο γνωστά κομμωτήρια της πόλης μας, στην Αγία Σοφία, συγκεκριμένα Αγίας Θεοδόρας 13. Θέλω να δώσω 2 δώρα σε τυχερό ή τυχερή. Τηλεφωνήστε τώρα στο 540-601 να γίνει μια αλλαγή του τηλεφώνου κάτω. 540-601, 2 τυχεροί, ένας ή μία. Θα πάτε στο Δάκη Χατζηθωμά, στο Hair Studio, Αγίας Θεοδόρας 13 και θα κάνετε ό,τι εσείς θέλετε. Βαφή, χτένισμα, κούρεμα, θεραπεία για τα μαλλιά, ό,τι και αν θέλετε. Θέλετε νυχάκια, ό,τι θέλετε εσείς, τραβάει και τα πόδια. Και τα πόδια. Και πεντικιούρ και μανικιούρ βέβαια. Τηλεφωνήστε στο 540, ξυπνήστε μέσα, μην πίνετε μπύρες. 540-601. Φωνάζουνε. 540-601. Εντάξει, άμα ήσασταν εδώ και εσείς φίλοι μου, θα κλαίγατε. Πρέπει να βάλουμε μια κρυφή κάμερα στην πού θα βρει το τηλέφωνο οι άνθρωποι να τηλεφωνήσουν να πάρουν τα δώρα τους? Στο πορκίτο, ναι, γεια σας. Θέλω ένα κούρεμα. Κουκλίτσα μου, εδώ γυράδικο είναι. Απαπαπαπα. Άμα θες κανένα χωριάτικο λουκάρικο, να σου στείλουμε. Παπαρίας, τώρα Φραγκφούρτης, τι θες? Θα το γράψουμε μετά τα παιδιά. Όταν το γράψω θα το ξαναπώ. Λοιπόν, εγώ να περάσουμε να πούμε ζωδιάκια. Ζωδιάκια λίγο. Να το! Άντε, μπράβο, να παίρνουν τυχεροί 540-601. Τηλεφωνήστε να κάνετε να πάρετε το δώρο της αρεσκίας σας. Από το Δάκη Χατζηθωμά, Hair Studio, Αγίας Θεοδόρας 13. Δεν πιστεύω, τώρα χτυπάει τηλέφωνο, δεν πιστεύω είναι η μαμά. Μαμά, εσύ είσαι πάλι. Άσε και κανένα δώρο, αγάπη μου, για τους άλλους. Για πες ζώδια.
Είναι η μαμά! Δεν απαντάνε, δεν ξέρω. Ζωδιάκια. Λοιπόν, πάμε με τα ζωδιάκια μας για σήμερα. Τώρα. Και για αύριο λίγο. Φρέσκα. Ναι, φρέσκα είναι. Εσύ Κυριάκο, γιατί έκανες μου? Εγώ, κόπερε παιδιά. Τι δεν έκανε. Κρυώσεις. Ναι, ίσα περιμένω με αγωνία να ακούσω. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Ο Ταύρος με τον Κρυό έχει πάντα μία κόντρα. Αλήθεια, μ' αρέσουν νεκροί πολύ. Μ' αρέσουν νεκροί. Ωραία άτομα. Μαμά, πες και εσύ τη γνώμη σου. Λοιπόν, για τους κρυούς λοιπόν. Προβλέπετε μία νέα πρόταση συνεργασία ειδικού σκοπού. Τώρα το τι είναι αυτό θα φανεί. Ειδικού σκοπού. Κυρίως το πάμε για αισθηματικό θα έλεγα, αλλά μπορεί να είναι και επαγγελματικό, γι' αυτό έχετε το νου σας. Η κούραση βέβαια είναι μεγάλη και είναι εμφανής, αλλά το θετικό είναι ότι κάποιοι οι κόποι σας ανταμείβονται. Ερωτικά κλέβετε τις εντυπώσεις, αλλά δώστε προσοχή σε διπλές καταστάσεις. Μην μπλέκεις. Μην μου βγάζεις το όνομα στον αέρα, σε παρακαλώ. Οι αλήθειες, Κυριάκο, φαίνονται. Μην μπλέκετε λοιπόν σε διπλές καταστάσεις. Λοιπόν, για τους Σταύρους. Το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ φορτωμένο, γι' αυτό μην δέχεστε παραπάνω πιέσεις, ειδικά σε θέματα που δεν έχουν κάτι να σας προσφέρουν μετέπειτα. Καλό θα είναι να ακολουθήσετε το μότο, ό,τι μπορείς να κάνεις σήμερα, μην το αφήνεις για αύριο. Και για εσάς προσοχή στο δίλημμα με κάτι νέο και με κάτι που ήδη υπάρχει. Σταυράκια, προσοχή λοιπόν. Για τους διδύμους. Βρίσκεστε σε ένα πανικό, κυρίως αισθηματικό. Αλλά αυτό είναι για το τίποτα. Μόνοι σας μπερδεύεστε, μόνοι σας πανικοβάλλεστε. Λαμπρινή μου δίδυμος είσαι? Κατάλαβα αγάπη μου. Είπαμε την άλλη εβδομάδα πέρα, αληθινές ιστορίες θα κάνουμε. Προσοχή λοιπόν στα οικονομικά όμως, γιατί οι απαιτήσεις όλο και αυξάνονται. Επιπλέον η νέα Σελήνη σας φέρνει και ένα δώρο που θα σας συγκινήσει. Θα είναι κάποια σχέση, θα είναι κάποιος γάμος, παιδί για τους δεσμευμένους, θα φάνει. Δεν είμαι έτοιμη. Γιατί χτυπάς καλά? Θα γίνω θεία, δεν είμαι έτοιμη λέω. Να χαίρεσαι. Όχι, δεν είναι. Περίμενε, είμαστε μια μεγάλη οικογένεια. Να θες παρεάκι εδώ πέρα, καιρός να παντρεύουμε, να κουμπαριάζουμε, να κάνουμε διάφορα. Άντε Κασάνδρα, οπότε ετοιμάσου. Τι έχει γίνει σήμερα, να λάθος, πες λίγο Άρη. Δεν κάνουμε το λάθος. Τι έγινε λάθος σήμερα? Δεν παντρεύομαι αγάπη μου γλυκιά. Λοιπόν, για τους καρκίνους, άντε Άρη, σειρά σου. Ευχαριστώ. Η κούραση είναι επίσης πλέον εμφανής. Το ξέρω γιατί σήμερα ξύπνησα και ξανάρχισα να πάω στη δουλειά. Το πήραμε χαμπάρι. Αλλά να είστε σίγουροι ότι η ανταμοιβή δεν αργεί να έρθει. Βάλτε το σωστό πρόγραμμα, γιατί ο χρόνος για το τέρι σας δεν μένει. Με αποτέλεσμα να υπάρξουν κάποιες διαταραχές ανάμεσά σας. Πάλι μπιχτούλα. Όχι αγάπη μου, γλυκά. Δηλαδή ρε Κασάνδρα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα πάνω που θες να σε χάσει το κεφάλι μου. Βλέπεις πως θα φέρνει έτσι και καλά θα τα ζώδια. Είπαμε θα βγούμε το βράδυ μέσα, έτσι. Λοιπόν, Λέων. Αισθάνεστε πιο σίγουροι πλέον για τον εαυτό σας, με αποτέλεσμα αυτό να βγαίνει και προς τα έξω στους οικείους σας, στους φίλους και στην οικογένειά σας. Το δυνατό σας χαρτί είναι αυτό βέβαια, η ενέργεια που έχετε για κάθε είδους συναλλαγή που έχετε να κάνετε. Είτε στα επαγγελματικά σας, είτε στα αισθηματικά σας. Εκμεταλλευτείτε το. Αισθηματικά πλέτε σε πελάγια ευτυχίες, καθώς ζείτε τον έρωτα στο απόλυτο. Άντε βρε, και στα δικά μας οι ελεύθεροι. Είπαμε, εγώ δεν παντρεύομαι. Για τους υπόλοιπους λέω. Κανείς, τίποτα. Τι έγινε ρε παιδιά? Όλοι κατά που είστε? Εγώ που και σπου. Εσύ με είπαμε, μπαμπά, μαμά στη Γερμανία και που βλέπετε τώρα ξανά. Και σε όλο το σόι το 2019 η Κωνσταντίνα παντρεύεται. Το έχω προβλέψει εγώ. Θα με θυμηθείτε. Ο γαμπρός το ξέρει. Θα το βρούμε και το γαμπρό, μην αγχώνεσαι. Αυτό είναι λεπτομέρεια, μια μικρή λεπτομέρεια. Αφού σου είπα δεν προλάβουμε να φύγει η χρονιά. Θα κάνουμε και μόνος μας έτσι πως το βλέπω. Έρχεται κάτι καλό, το είπα. Ναι, εντάξει, αυτό είπες, έλα συνέχισε. Λοιπόν, πάντα πρέπει να το λέω. Και ταιριάζεται και πάρα πολύ. Λοιπόν, Παρθένος. Βρίσκεσαι σε μια ψυχολογική αναστάτωση με αποτέλεσμα. Αυτά που ακούω, για πες. Εσύ είσαι Παρθένος βέβαια. Βρίσκεσαι τέλος σε μια ψυχολογική αναστάτωση με αποτέλεσμα να κάνετε σπασμωδικές κινήσεις. Πάντα. Το μικροφωνάκι σου. Πέφτει το μαλάκι πάνω. Κλείσε λίγο ζακετούλα, εντάξει, έχεις πλούσια λέει και στάδος ο Θεούλης. Όχι τόσο χριστιανή μου, παρέα θα πας να κάνεις μαζί με την Ιωνάκη. Λοιπόν, μην κάνετε σπασμωδικές κινήσεις για εσάς τους φίλους Παρθένους. Στα επαγγελματικά έχετε σημαντική άνοδο και επιτέλους οι κόποι σας ανταμείβονται αισθητά. Αισθηματικά δώστε προσοχή. Μην την πληρώσουν άνθρωποι που δεν φταίνε, βγάζοντας τα εσώψυχά σας από το παρελθόν. Γέλα ελεύθερα Κωνσταντίνα. Για τους ζυγούς. Είστε σε πολύ καλή περίοδο και βλέπετε σιγά σιγά οι κόποι σας να πιάνουν τόπο. Επαγγελματικά οι υποχρεώσεις είναι πολλές.
αλλά και απολαβές εξίσου. Στα αισθηματικά, οι έχοντέροι θα πρέπει να σκεφτείτε σοβαρά για μια επισημοποίηση επιτέλους. Άντε, αρκετά το ζορίσατε. Όσον αφορά τους ελεύθερους, μην κλείνετε στο καβούκι σας, γιατί κλωτσάτε άδικα τη δική σας τύχη. Για τους σκορπιούς, Άρη τι έγινε? Α, εντάξει, ανησύχησα. Για τους σκορπιούς, καθότι είναι ο μήνας σας, προβλέπονται πολλές εκπλήξεις για αυτούς που είχαν γενέθλια, για αυτούς που θα έχουν χρόνια πολλά. Θα περάσετε πάρα πολύ καλά γενικά αυτό το μήνα. Στα ερωτικά, πολλές οι κατακτήσεις. Αχ, αλλά δεν ξέρετε τι να διαλέξετε. Πάντα το γι' αυτό ο Σκορπιός. Προσοχή λίγο σε θέματα υγείας. Στα επαγγελματικά, σημειώνεται σημαντική άνοδος και η τσέπη αρχίζει και γεμίζει. Για τους τοξότες, να βγάλουμε και το φυλάδιό μας εδώ. Λοιπόν, για τους τοξότες, φρόνημα. Αχ, μέρα ξεκούρασης και χαλάρωσης. Εάν δεν έχετε υποχρεώσεις να σας πνίγουν, μια απόδραση αυτό το Σαββατοκύριακο μαζί με το τέρι σας ή με φίλους θα ήταν ό,τι καλύτερο. Οικονομικά η τσέπη αρχίζει και γεμίζει, καθώς είναι ήδη γεμάτη, και τα ψώνια έρχονται και αυξάνονται σιγά σιγά. Έχω κάτι. Λίγο το μικροφωνάκι σου θα το βάλεις από την άλλη πλευρά. Γιατί? Γιατί κάνει ντούγκου ντούγκου. Με τι? Συνέχισε. Τα κατανάκια. Τι λέει? Ακούγομαι καλέ. Στείλτε μου μήνυμα να με πείτε. Εγώ καιρός. Αχ, κάποιες μετάσεις ξαφνικές δεν αποκλείονται, καθώς και κάποιες ξαφνικές δικαστικές υποθέσεις. Δώστε προσοχή. Στα ερωτικά πλέτες πελάγια ευτυχίας. Αχ, και εσείς και το τέρι σας δεν θα αργήσει να έρθει και ο γάμος, να έρθει και ένα παιδί. Άντε βρε. Πολλούς γάμους έχουμε αυτή τη χρονιά. Οικονομικά δεν είστε στην καλύτερη φάση της ζωής σας, αλλά αυτό οφείλεται σε δικές σας λάθος επιλογές. Κάντε περισσότερες πιο προσεκτικές κινήσεις και σιγά σιγά θα δείτε άνοδο. Σίμω, εσύ τι είσαι? Υδροχόους. Α, τώρα είσαι εσύ. Για τους υδροχόους τώρα. Ένας νέος έρωτας, προσοχείτε καλώδια. Έρχεται να ταράξει τα νερά της ζωής σας. Έτσι. Προσοχή όμως πώς θα το χειριστείτε, να μην κάνετε λάθη του παρελθόντος. Επαγγελματικά τα πράγματα είναι στάσιμα αυτό το διάστημα. Κάνετε κι εσείς λίγο παραπάνω σπατάλες. Δώστε μεγάλη προσοχή γιατί έρχονται κάποια ξαφνικά έξοδα. Και τέλος, για τα αγαπημένα μας ψαράκια. Δύσκολη ημέρα για σας, ψυχολογικά δεν είστε και στα καλύτερά σας. Δέχεται να είχατε και κάποιο χωρισμό, κάποιες εντάσεις με την οικογένειά σας. Βάλτε σε μία τάξη το μυαλό σας όλα αυτά που σκέφτεστε και ίσως από την άλλη εβδομάδα να έχουμε κάποιες σημαντικές αλλαγές με άνοδο φυσικά της ψυχολογίας σας και σε όλους τους τομείς. Αυτά! Μπράβο Κασάνδρα. Νεράκι τα είπες. Δεν σ' άρεσε? Πάρα πολύ ωραία. Όχι, δεν κάνω πλάκα. Μην βλέπεις έτσι την έκφραση του προσώπου μου. Από τόσα χρόνια δεν έχω καταλάβει πότε κάνεις πλάκα και πότε μιλάς σοβαρά. Τι θα γίνει με την πάρτι σου? Δεν είναι το ωραίο αυτό? Μυστήριο. Πού θα πάμε τώρα? Εγώ θα πάω σπίτι. Είμαστε κι εμείς εδώ. Κάτι ψήνεται εδώ. Παιδιά, συγγνώμη κιόλας. Κωνσταντίνα, να δεν πάω σιγά σιγά. Δημητράκη, Αντωνάκη, βάλτε 2 χ, 3 χ εκεί πέρα πάνω, κατάλληλο. Μπορείτε να φύγετε, εντάξει, ευχαριστούμε. δεν υπάρχει συμμετέχουμε. Μπορούμε να συμμετέχουμε μήπως? Για να μην αργιόμαστε. Με επιφωνήματα μόνο. Μπράβο, δώσε! Κάτι τέτοιο θα λες. Γεια σου Άρη Τσολιά. Μπράβο. Και πέταμε στα βράγια. Πάρε με, δίσε με, σκίστε με, δηλαδή. Τι που λέμε από εκεί? Μπορούμε να πάμε στο θέμα. Πάμε πού όμως? Πάμε πού όμως? Πού θα πάμε? Στον Κυριάκο? Όχι, δεν θα πάμε στον Κυριάκο. Πού θα πάμε? Εγώ βιάζω. Πάμε στο αγαπημένο θέμα, το δικό μου φυσικά. Δικό σας, εγώ το ξέρω. Πάνω στην αγαπημένη στήλη, να το πω πιο σωστά, της δικιάς μου δηλαδή, το δικό μου δηλαδή, και της Κωνσταντίνας. Για να δούμε λίγο το σχετικό βίντεο. Θα πάρω φόρο. Ηλία! Ρίχτω! Ρίχτω Ηλία. Ρίχτω Ηλία και ρίχτω Κωνσταντίνα και ρίχτω Κυριάκο. Και ναι, να οι καμπάνες. Ηχούν. Για ποιον χτυπάει? Για ποιον χτυπάει? Για ποιον χτυπάει άραγε? Κυριάκος θα μας το πει για ποιον χτυπάει. Εγώ. Εννοείται. Δεν ξέρω τι. Χαρμόσυνες βρε. Εντάξει, χαρμόσυνες. Σήμερα σε θέλω ενεργό και εσένα στο φτιάρι, το έχεις, το ξέρω. Το έχω, Είσαι καλό παιδί, αλλά το έχεις, κατά βάθος ναι. Λοιπόν, θα πούμε ένα εσωτερικό που είχαμε και λέμε τι να βάλουμε εσύ να συμπληρώσουμε λίγο αυτά της εβδομάδας αυτή τη θεματολογία και μου στέλνει ο Κυριάκος ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα για ένα κρουαζιερόπλοιο. Και του λέω εσύ Κυριάκο, το κρουαζιερόπλοιο είναι ωραίο.
Λέω να βάλουμε μέσα, λέω ότι ήταν και ζευγαράκια μέσα και ήταν singles και τέτοια που κάναν όργια. Μου γελούσε, με λέει τι γελάς. Λέω να το κάνουμε λίγο πιο πικάντικο. Μα ναι, μα του στείλα το πιο κλειδά, το μεγαλύτερο κρουαζιερόπλοιο στον κόσμο. Το έχω δει. Και μου λέει, δεν είναι ωραίο, μου λέει, κάτι να βάλουμε, λέει, λίγη σάλτσα. Ήταν πιο τζούσι ο... Ναι, αυτό είναι. Αγόρι μου, σε ένα τέτοιο πλοίο εννοείται ότι θα έχει και όργια και να το βάλουμε λίγο παραπάνω. Πλοίο της αγάπης και πλοίο του έρωτα και ό,τι θέλεις. Τι έχεις να μας πεις όμως? Εγώ, χαρμόσυνα, είπαμε πού είναι η καμπάνα, για να χτυπήσει λίγο. Λοιπόν, Άρη, μου στέλνουν μήνυμα και μου λένε ξεκολλήσεις λίγο το μικρόφωνο από το στόμα, δεν είναι παγωτό. 5-0. Μου στείλαν μήνυμα, τι να κάνουμε. Κρατάω, να ξέρεις. Ο φίλος ο Γιώργος παίει, δεν θέλω. Τι να κάνω μάνα μου, εγώ φτωχό παιδάκι μπανάνα με έχουν, δεν με έχουν μικρόφωνο. Έλα, πάμε στο Κυριάκο γιατί πρέπει να μας το πει το θεματάκι μας. Λοιπόν, έχουμε χαρμόσυνα νέα, γεννητούρια. Άντε, Κασάνδρα και στα δικά σου κορίτσι. Παπα! Τι, ευχή σου έδωσα, δεν είπα κάτι. Πότε θα γίνω μαν, όπως λέει και η Δήμητρα. Όποτε θέλω ο καλός Θεούλης να κάνω τον μπαμπά μου και τη μαμά μου παππούδες και γιαγιάδες. Εσείς δεν το μεγαλώσετε, να ξέρετε. Εγώ έχω πολλές υποχρεώσεις, δεν μπορώ. Μια κεντρικιά δεν έχει χρόνο. Αυτά να μην είναι. Δεν φαντάζεσαι να έρχομαι εδώ με το καρότσι και να λέω τσόπα καλό μου, τσόπα, Εγώ λέω μέχρι να πάμε στο θέμα, το μικρό του Τερζή θα έχει γίνει 10 χρονών, δεν υπάρχει. Όχι, περίμενε, η Γιάννα Τερζή γέννησε. Καταρχήν γιατί μου αποκαλύψε το θέμα ρε παιδιά. Ναι, ο άνθρωπος δεν έχει θέμα. Δεν έχω πει τίποτα. Μίλα. Αφού είσαι διακόπτης, μίλα ρε Κυριάκο. Μίλα. Λοιπόν, ησυχία παρακαλώ. Κωνσταντίνα, άκου να δεις τώρα. Τι, λοιπόν, πάμε στο θέμα μας, παιδιά. Έγινε παππούς ο Πασχάλης Τερζής. Ναι, έγινε παππούλης ο Πασχάλης. Μόνο μια κόρη έχει ο Πασχάλης. Έχει και ένα γιο, αλλά δεν ξέρω αν έχει εγγόνια από το γιο του η αλήθεια. Πάντως έγινε παππούς και από τη Γιάννα Τερζή, η οποία ανέβασε στο Facebook και στο Instagram μια φωτογραφία με το μωρό αγκαλιά. Και αγαπημένη Γιάννα Τερζή. Να τη φωτογραφία. Εντάξει, φατσούλα, μια σαλίτσα μωράκι. Ξέρουμε τι έκανε, αγοράκι. Αγοράκι, από ό,τι φαίνεται αγοράκι πρέπει να είναι. Εντάξει, δεν είναι απαραίτητο ρε παιδιά να είναι. Συγγνώμη, και κολλιτσάκι τι κάνετε έτσι. Πάντως έχει αλλάξει πάρα πολύ η Γιάννα Τερζή, δεν ξέρω αν τη βλέπετε. Εγώ δεν τη θυμάμαι. Συνεχίζει να τραγουδάει. Εξωτερικό δεν ήταν, παιδιά, Αμερική, κάποιο πάει. Στην Αμερική, ακόμα εκεί είναι. Παιδιά, θα σας γελάσω, δεν ξέρω. Τη γνωρίσαμε, έκανε επιτυχίες, πήγε να κάνει κάποια βήματα. Σε ένα παιχνίδι δεν ήτανε. Η Γιάννη Τερζή από παιχνίδι δεν βγήκε ή όχι? Όχι. Ξεκίνησε με τον πατέρα της, είχαν βγάλει και σαν ντουέτο το «Δεν μιλάμε», κάποια στιγμή το κάνανε μαζί. Στο κοντρόλ μέσα βάλτε σας παρακαλώ που και που Γιάννα Τερζή. Πού τα θυμάσαι όλα. Καλά τώρα. Πού και πού. Ναι. Πολύ ωραίο κομμάτι. Έχουμε Μα αυτό έκανε Explorer, το βάλει σε 2 χρόνια. Και μετά ήταν αυτό που λες εσύ το... Πασχάλης φαντάζομαι. Κάνανε και το «Δεν μιλάμε» ύστερα με τον πατέρα της, έτσι, το τραγουδίσα μαζί και κυκλοφορήσει και αυτό πολύ. Εντάξει, αγαπημένη και η Γιάννα Τερζή, ένα κορίτσι πολύ χαμηλών τόνων νομίζω, δεν έδωσε ποτέ δικαίωμα. Ναι, δεν ξέρουμε τίποτα η αλήθεια είναι για τη συγκεκριμένη. Ξέρεις την Κυριάκο, εγώ θυμάμαι που έκανε ξαφνικά, ενώ είχε επιτυχία εδώ πέρα, φεύγει, πήγε στην Αμερική, κάπου είχε πάει. Και από τότε δεν ξανακούστηκε. Δηλαδή, ότι γύρισε πίσω, ότι... τι κάνει και τέλος πάντων με τι ασχολείται. Δεν ξέρω αν θέλησε να αλλάξει έτσι επαγγελματικό προσανατολισμό, μπορεί να αγάπησε η κοπέλα, να παράτησε το τραγούδι, να αφοσιώθηκε στην οικογένεια. Καλά, και στην Αμερική πολλοί κάνουν καριέρα. Πολλοί Έλληνες τραγουδιστές. Μπορούν να πάνε εκεί και να κάνουν καριέρα και εκεί εξίσου, γιατί είναι πολύ Έλληνες. Εκεί που πήγε ασχολούνταν με το τραγούδι στην αρχή και μάλιστα είχε πάει αρκετά καλά. Τώρα τι έγινε, της ήρθε ο έρωτας Καρακούτελα και έκανε παιδάκι. Γι' αυτό πρόσεχε. Να μου έρθει ο έρωτας Καρακούτελα και έκανε παιδάκι. Μη σε ψάχνουμε στην Ινδία. Στο Αμπουδάμπι. Στο Τσιμπουντί. Το φαντάζεσαι? Όχι. Εγώ ούτε από τον εαυτό μου. Τι να πω, να του ζήσει, να τους ευτυχήσει, να είναι γερό, καλότυχο. Άντε, κάντε και άλλα βρε. Και άμα δεν τα έχετε, δεν τα θέλετε, δώστε μας εμάς, δεν υπάρχει θέμα. Κάποιος προσπαθεί να μέσα. Θα πάμε στα τα ποντίκια. Έχει σκοπό να μας κάνεις τίποτα και μας κλείδωσες. Α, εντάξει. Α, και στο κοντρόλ ποιος είναι, κανένας δεν είναι. Θα παίζει. Ελάτε να με σώσετε, σας παρακαλώ πολύ φίλοι μου, φίλες μου. Βρω το αυτόματο. Είναι όλα στο αυτόματο.
Τι έχουμε όμως μετά, ρε Κασάνδρα? Έχουμε Λιλή, Ιωαννά. Εμένα ρωτάς? Ναι. Για ποιον να ρωτήσω? Την είδα. Και τι είμαι εγώ, παρουσιάστρια, για να ξέρω. Την έχω στο Instagram. Ανέβασε φωτογραφία, έτσι, χειρουργείο έκανε. Έχουμε νομίζω... Επέμβαση ρουτίνας έγραφε. Φωτογραφίες, τι ανέβασε πάνω στο... Επέμβαση ρουτίνας, φαντάζομαι για να αποτοξάγει θα είναι. Και εγώ αυτό, και έτσι αν τη δεις, συγγνώμη να σχολιάσω λίγο. Λοιπόν, αν τη δεις άβαφη, τα χείλια, τον μπότ. Δεν είναι πιο normal και πιο φυσιολογική? Εμένα μου άρεσε πιο πολύ. Αφού το φράξελ πάει σύννεφο, Άρη. Και ενώ αυτός πάει φράξελ. Άντε βρε Ιωάννα, κάνει κι άλλο. Ποιο είναι το φράξελ? Το φράξελ είναι ένα τζέλ που σου βάζουνε και είναι κάτι σαν βελονίτσες, δεν τις νιώθεις, το οποίο ξεπαίνει το ηλουροϊκό. Έτσι σου κλείνουν οι πόροι, οτιδήποτε λεκέ, οτιδήποτε έχεις εξαφανίζεται και δεν χρειάζεται make-up. Φράξελ δαγκωτό. Το στο χειρουργείο πριν. Στάνταρ κάνει φράξελ κάθε 6 μήνες. Δεν σου πω και κάθε δίμηνο κάνεις έτσι. Ναι, αυτό θα είναι σαν τον Botox στυλ. Δεν έχουμε ρεσιστικές για τις φωτογραφίες. Ηλία ρίχτω. Να το. Και δες τώρα φωτογραφίες. Ναι, δεν είναι... Δες τώρα πώς είναι εδώ. Που δεν έχει πέσει λίγο φίλτρα. Το πόδι έχει κάνει χειρουργείο, είναι μια μικροεπέμβαση. Και πρέπει να το δούμε. Δηλαδή... Ένα το πόδι είναι φυσιολογικό, το άλλο έχει κάνει χειρουργείο, το οποίο είναι... Ναι, εμείς το άλλο βλέπουμε, δεν βλέπουμε το χειρουργημένο, επειδή τώρα μεταξύ μας δεν βλέπουμε το χειρουργημένο πόδι, το άλλο μας δείχνει. Έκανε μια έκαμαση ρουτίνας, λέει, όπως αποκάλεσε ο γιατρός, λέει. Εντάξει. Για αγκιοχειρούργος κιόλας. Αγκιοχειρούργος. Θα μάθουμε περισσότερα, δεν μας άφησε πολλά. Ναι. Θα μάθουμε περισσότερα τις άλλες μέρες. Είμαστε εκεί, θα τρυπώσουμε. Το κορίτσι μπορεί να έχει ένα μηνίσκο, το πολυποδόσφαιρο ξέρω εγώ. Το ζαγοράκι. Ποδόσφαιρο ή οι συστάσεις μπορεί να κάθεται? Δεν ξέρω, εμένα μου ανακατεύεις με αυτά. Στις μύτες κάθεται. Όχι. Θες να το πω που κάθεται? Δεν είπαμε, όχι. Πάμε στο επόμενο. Πάμε στο επόμενο. Παρ' όλα αυτά αγαπημένη Ιωάννα Λούνη. Αγαπημένη εννοείται. Σάρα είναι. Δεν το συζητάμε. Μετά πάμε στο δικό σου. Εκεί που δεν μπορώ ρε παιδιά, δεν μπορώ άλλο αυτά αυτό πώς λέγεται ρε το που έχουν τα μοντέλα, το γκατούλα. My Style Rocks. Γκατούλα. Εκεί χαμός, έτσι. Ραμόνα. Α, καλά. Πώς από Θεσσαλία τώρα? Ραμόνα. Δεν στο γράψω. Έχω καμία δουλειά με τη Ραμόνα. Γκατούλα. Θα λες, εμένα γιατί δύο. Γιατί δύο και όχι τρία. Τι γίνεται εκεί πέρα ρε Κασάνδρα? Τι γίνεται, ο κακός χαμός γίνεται. Παιδιά την έχουν πουλήσει. Ναι, βγαίνανε κάτι φωτογραφίες σαν διάσημη στάρ και τέτοια. Είδανε λέει την Κυριακή που μας πέρασε στο Βέρτη σας, γελάτε με την ησυχία σας. Τώρα πρέπει να δείχνετε καλέ εδώ. Είδανε την Κυριακή που μας πέρασε, Σιλάνς. Μ' αρέσει που λες και συγγνώμη να δεν πας. Είναι άντικο αυτό που κάνεις. Εγώ. Ο Κυριάκος ξέρει. Ένα κοντινό σε Κυριάκο. Πανολάζει κορόμιλο. Λέω τα γέλια, δεν εντάξει. Λοιπόν, πήγανε λέει την Κυριακή που μας πέρασε στο Βέρτη και είχαν ένα λέει στυλ, λες και ήτανε στάρ. Και εμείς προχθές που ήμασταν στο Μαρκής που πήγαμε στο Βασίλη το Δήμα, παιδιά, περάσαμε τελεία πολύ ωραία. Ήταν δικιά μας αγαπημένη Ιωάννα Τούνη. Ιωάννα Τούνη. Δεν μπορώ, εδώ το... Έλα πες το, αφού το έχεις. Όχι, δεν το λέω. Εντάξει, είναι πολύ ρε παιδί μου, γυναίκα πληθωρική. Είναι πολύ εντυπωσιακή. Είναι πολύ εντυπωσιακή. Ο Χάρης ο Χριστόπουλος δεν λέγεται, έχει ενθουσιαστεί μαζί της. Και γενικά όλη η κριτική επιτροπή εκεί πέρα τη συμπαθούν αρκετά. Γιατί υποστηρίζει την τρέλα που πουλάει. Αυτό. Δεν την πουλάει απλά, την υποστηρίζει. Έτσι είναι στην καθημερινότητά της. Είναι ο της. αυτός της. Και είδες πόσο τελικά αυτό μετράει προς τον κόσμο και προς όλους. Φαίνεται ποιος προσποιείται. Εγώ ψηφίζω Ραμόνα πάντως. Το καλύτερο Γκατούλα. κορίτσι. Εσύ θέλεις τον δύο. Θέλεις δύο. Το θέλεις. Και που λες Κασάνδρα, για πες. το επόμενο θεματάκι αυτής της εβδομάδας. Είδαμε και μία αποχώρηση. Ναι, για ποιος? Έφυγε η Γεωργία η Μαλιού. Γεωργία Μαλιού, αυτό το My Style Rock. Δεν ξέρω όλα τα ονόματα. Έφυγε μία η οποία και αυτή αντιμιλούσε πάρα πολύ και μάλιστα λένε ότι κάποτε είχε και νταραβέρι μαζί με τον δικό μας τον Ηλία τον Βρετό. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Αυτή η εκπομπή σε ποιο κόσμο απευθύνεται και ποιος είναι ο κόσμος που την παρακολουθεί πραγματικά? Επειδή το παρακολουθώ, τις περισσότερες φορές ναι. Κοίταξε. Θεωρώ ότι η κριτική που κάνουν πολλές φορές είναι άθλια. Δηλαδή δεν μπορείτε να βάζει μια Αλεξάνδρα Κατσαΐτη που,
για το δικό της το στυλ και αυτό που κάνει στη δουλειά της, είτε έχει να κάνει τραγουδιστές, ηθοποιούς, ξέρω εγώ, το έχεις, το υποστηρίζεις, καλά το κάνεις. Τώρα σε μια απλή κοπέλα, π.χ. εγώ, η Κωνσταντίνα, θα βγούμε κάθε μέρα έξω, εάν πάρουμε τις συμβουλές τις δικές της, θα μας αποκαλούν σούργελα, δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι, απλά βλέπει μια πολύ ιδιαίτερη, πολύ extreme, τη θέλει πιο συντηρητική. Έχει δει άλλη συντηρητική, σε θέλω πιο extreme. Δηλαδή, αποφάσισε τι θέλει. Αυτό εμένα με αυτό που ξέρω ότι δεν έχουμε να φάμε εκεί έξω και ασχολούμαστε με το φουλάρι, θα είναι δεξιά αριστερά. Απλά η κατηνιά πουλάει, αυτό το γυναικουλίστικο το. Πάμε έχουμε το επόμενο. Το επόμενο, παιδιά, λοιπόν, πρώτα, το επόμενο θα το βάλεις, είναι βιντεάκι, τι έχει γίνει στην εκπομπή και από εδώ και πέρα, επειδή εσύ είσαι παρουσιάστρια και εγώ είμαι ένας φτωχός και ταπεινός παρουσιαστής, ναι, ποταπός, θα δεις τι θα κάνεις. Πάμε να δούμε το βιντεάκι πρώτα. Θα σας πω κάτι, μου άρεσε πάρα πολύ η ατάκα της Μαρίας της Μπεκατόρου, ότι ψωνίζει από τη λαϊκή εσώρουχα και μπιζάμες. Γιατί δεν το παραδέχεται? Γιατί να μην το πεις? Όλοι ότι κάποια στιγμή λίγο ή πολύ έχεις δει ένα ωραίο, πολύ ωραίο μπλουζάκι που το έχεις πάρει από τη λαϊκή. Βέβαια. Εσείς έχετε πάρει πράγματα από τη λαϊκή? Φυσικά. Εγώ πήρα κάλτσες, αλλά μυρίζανε. Τι μυρίζανε? Μυρίζανε συνθετικές και μυρίζανε πέτρες. Νόμιζα ότι μυρίζα ποδαρίλα, τι που δεν πόδι. Είχα βρει κάτι τρομερές κάλτσες μαύρες, αλλά μετά με το που 2-3 που τις φόρεσα, έβαζα τα παπούτσια και φεύγαν όλοι και λέω άσου το καλύτερα. Ρε, πώς τα πόδια σου, όχι κάλτσες. Όχι, τα πόδια μου δεν... Βρωμάνε τα πόδια σου γενικά με τα παπούτσια. Ανάλογο στην κάλτσα. Α, η κάλτσα, ευθύνεται. Αν είναι συνθετική κάλτσα βρώμα, για βγάλε το παπούτσι σου να μυρίσω τώρα να τα τη γίνεται. Φορώ μια κάλτσα η οποία είναι αντιτέχεια, δεν μπορώ να στη βγάλω. Γιατί, να μυρίσω. Γιατί αυτό τώρα, μεσημεριάτικο. Τι έγινε, εντάξει, όχι, δεν μυρίζει. Είναι καθαρό το παιδί. Εδώ θα τα δείτε όλα, κυρίες και κύριοι. Ναι, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να μυρίσουμε και τα πόδια μας. Για ποιο λόγο να έχουμε? Όχι, ο Θεός να βάλει το χέρι του, μας έφτιαξε να μυρίσουμε τίποτα άλλο. Εγώ που έχω παιδιά και μυρίζω πόδια και γενικά δεν έχω τέτοια προβλήματα. Είμαι πολύ καλά. Ράτζι. Είδες τι κάνει η παρουσιάστρια? Τώρα τι θα μου πεις, ότι εγώ πρέπει να έρθω να μυρίσω τις κάλτσες? Εννοείται τι έκανε, δηλαδή. Να πεθάνω επί τόπου. Άστα στο σπίτι. Σήμερα το πρωί της έβαλα. Να ξέρετε όμως κάτι, είμαι τυχερή, δεν μυρίζω. Είναι και αντίπας. Βρε, ό,τι θέλει εσύ είναι αντίπας. Αντίπας, ο αντίπας ώρες τραγουδάει, τι κάνει. Παιδιά, τώρα έκανε αυτό το πράγμα. Έχουμε ξεφύγει λίγο, έτσι. Λίγο ξεφύγει. Αφάνατε ελληνική τηλεόραση. Όχι, να σου πω κάτι. Συγγνώμη, το κορίτσι μπορεί να έχει βίτσια. Πάλι καλά που δεν είπε βγάλει το παντελόν να μυρίσει το εσώρουχο. Κάτσε, περίμενε ακόμα. Όταν έβλεπα το βίντεο, έλεγα, λέω, γιατί μιλούσαν για εσώρουχα τη λαϊκή, λέω, έχει γούστο. Σου πέρασε το Ορίστε. Πέρασε. Τώρα τα Παπαδημητρίου η καλτσολάγνα. Και αυτό λαγνία είναι, γιατί άλλοι θέλουν να γλύφουν τα δάχτυλα. Μπορούσαμε να βάλουμε κι άλλο τίτλο. Όπου και φαντάζομαι να έχει καλό πεντικιούρ και να είναι η μπίχλα. Κασάνδρα, μπορούσαμε να βάλουμε η μυρωδοκαλτσού. Η μυρωδοκαλτσού. Και αυτό είναι πολύ ωραίο. Γέλα λαβρινή μου, αγάπη με ελεύθερο, μη σε κρατάει κανείς. Και κλείνουμε, παιδιά, αυτή τη στήλη. Θα δούμε πρώτα το βιντεάκι και μετά θα σχολιάσουμε, γιατί το βιντεάκι, γιατί έγινε μια δήλωση από μια πολύ γνωστή και πολύ πετυχημένη τραγουδίστρια. Πάμε να δούμε πρώτα το βίντεο και μετά. Δεν άκουσα πως είπατε, ορίστε. Συγγνώμη κύριε, ποιος είστε? Πες πως μπορείς να'ρθεις να με βρεις, να με κρατήσεις. Πες πως μπορείς να'ρθεις να με βρεις. Αχ, τα καταφέρα, δεν έφυγα πολύ από το μέτρο. Μανούλα. Τι θέλεις από μένα, ναι, εγώ είμαι πια μια ξένη. Τράβας τη γυναίκα σου που σε περίμενε. Στανισάρα, σ' αγαπάμε. Αγαπάμε Στανίση τρελά. Εντάξει, το βιντεάκι, Άρη, πραγματικά σε παραδέχομαι όλα τα λεφτά. Ο αθάνατος Βέγκος. Βέγκος, αυτό. Λοιπόν, η Κατερίνα Στανίση λοιπόν έκανε μια δήλωση ότι, πιο νέα φυσικά, ότι για να μπορέσει και να επιβιώσει σε κάποιο νυχτερινό μαγαζί, έκανε κοσομασιόν. Δηλαδή και όλες οι τραγουδίστριες στην αρχή κάνουν κοσομασιόν. Τι σημαίνει κοσομασιόν για τους ανθρώπους που δεν ξέρουν, που δεν γνωρίζουν.
Τι σημαίνει κονσομασιόν? Ότι ρε παιδί μου κάθονται στο τραπέζι, παίρνεις με τον πελάτη, να σε κεράσει ποτό. Να σε κεράσει ποτό. Εδώ τώρα γίνονται, που έχει γίνει, έχουν γίνει και πολλές. Παλιά, και συνεχίζει τη δήλωσή της και λέει ότι παλιά μας κερνούσανε σαμπάνιες, μας κερνούσανε τα πάντα, λέει, τώρα λέει μια πυρίζα να τα κερνάνε τα κορίτσια και σφινάκια. Η Ζωζό της ανάβανε το τσιγάρο με καμένο πεντοχίλιαρο. Τότε που το πεντοχίλιαρο ήταν και έτσι της ανάβανε το τσιγάρο. Ενώ τώρα θέλει να σου πει ρε παιδί μου ότι όλες κάπως ξεκινάνε, εντάξει, λέει, αλλά λέει τώρα λέει, έχει πέσει λέει φτώχεια πιο πολύ. Λέει. Δεν κερνάνε τόσο πολλά, λέει. Παιδιά, αυτό με την κονσομασιόν δεν γίνεται μόνο στις γυναίκες, ακόμα και στους άντρες τραγουδιστές. Γενικά σε όλα τα πεδουξίδικα. Δεν μίλησε για τις γυναίκες, έκανε τη δήλωση για αυτό. Αφού τελειώσει το πρόγραμμά σου, πρέπει να κατέβεις στο μαγαζί, να κάνεις μια γύρα στα τραπέζια. Δημόσιες σχέσεις το λένε τώρα. Ναι, οκ. Είναι λίγο πιο ευγενικό. Και ένα όριο αυτή η δημόσια σχέση. Απλά τότε να είσαι γυναίκα και στην πίστα ήταν κακόφημο, ήταν πολύ πιο σπάνιο. Τώρα έχει γίνει. Δηλαδή λογικό τότε να χτυπούσε αλλιώς το κόσμο. Τώρα είναι κάτι normal. Εντάξει, τι να κάνουμε κουκλίτσα μου, τα πέρασες και αυτά. Τα νέα κοριτσάκια τι κάνουνε σήμερα. Να προσέχουν λίγο τις κονσομασιόν εκεί που κάνουνε. Κλείνουμε. Πάμε για διαφημίσεις. Πάμε διαφημίσεις. Πάμε να κάνουμε διάλειμμα, να πιούμε λίγο καφέ, να πάμε να πάμε πάλι. Εσύ έφαγες, εγώ δεν έφαγα. Μην φύγει όμως κανένας. Πάρα πολύ καλό θεματάκι. Έρχεται σε λίγο, αλλά ακούμε τώρα για ένα τερζί που και που. Είναι ανάγκη να μιλήσεις. Μην φύγει κανείς, θες παρεάκι. Σε λίγο κοντά. Μ' αρέσει η μουσικούλα σήμερα, πιο ροζιά. Λοιπόν, στο σημείο κρατάω στα χέρια μου, είπαμε, το νέο επαναστατικό προϊόν Facelift Serum. Εδώ το έχω, κάτσε να το. Τηλεφωνήστε για τις δικές σας παραγγελίες στο 540-601 στην τιμή του 69 και 90. Και μέσα σε ένα λεπτό, φίλες μου και φίλοι, και φιλιάδες που είναι πλέον, γίνεστε άλλος άνθρωπος. Ξεχάσετε τη χειρουργία και τις υποθέσεις με πόνο και στα οικονομικά μας πλέον δεν είναι τόσο καλά, 69-90 μόνο. Σε ένα λεπτό, Facelift Serum. Μπράβο. Αλλά επειδή είμαι καλή, σήμερα θα δώσω άλλα 2 δώρα. Βρέθηκαν τυχεροί για τις κομμώσεις πριν από το στούντιο Χερ. Θα δώσω όμως 2 δωράκια. Να τηλεφωνήσεις τώρα στο 540-601. 2 περιποίησεις προσώπου για εσάς φίλες μου που μας βλέπετε προς σπίτι. Τώρα στην εκπομπή εδώ θες παρεάκι. 540-601. 2 περιποίησεις προσώπου από το κέντρο αισθητικής μόνιμη ομορφιά. Για να ακούω τα τηλέφωνα. 540-601. Περιποίησεις προσώπου. Και τι έχω τώρα κοντά μου, ποιον έχω, ποια έχω. Μία γυναίκα που εγώ προσωπικά θαυμάζω με όλη τη σημασία, κακούρα τηλέφωνα, με όλη τη σημασία της λέξεως, όχι μόνο εξωτερικά, γιατί είναι θεά η γυναίκα, θα τη δείτε σε λίγο, αλλά και κυρίως σαν χαρακτήρα. Είναι κοντά μου η κυρία Ελένη Αναλυτή, η οποία είναι πρόεδρος της Ακαδημίας Ενίας. Ελένη μου, να σου μιλάω στον ελληνικό. Αγάπη μου, γιατί και εγώ σε θαυμάζω μωρό μου. Σ' αγαπώ πολύ, σε εκτιμώ, το ξέρεις και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι σήμερα κοντά μας. Τώρα το πολύ θα σου πω με πολύ μεγάλη μου τιμή, ειδικά από σένα, διότι είσαι το πιο δημιουργικό πλάσμα και πραγματικά σε θαυμάζω. Και δυναμικό, που πιστεύω στις γυναίκες τις δυναμικές. Είναι πολύ πιο όμορφες. Θυμάσαι που σου έλεγα χθες το βράδυ, ότι όταν τα ακούω αυτά από σένα, που πραγματικά σε θαυμάζω, γιατί έχεις όλο το πακέτο. Όλο, πραγματικά. Και ξέρω ότι η γνώμη σου, αυτό που θα πεις, είναι η αλήθεια. Είναι μεγάλο μου τιμή να τα ακούω αυτά από σένα. Αλλά τώρα θα μιλήσουμε για σένα. Γι' αυτό ήρθες εδώ σήμερα. Το πιο σημαντικό από όλα όμως είναι πραγματικά ότι με διέπει ειλικρίνεια και όταν οι άνθρωποι που συνομιλώ και κατά καιρούς βρίσκομαι το αντιλαμβάνονται και το λένε, είναι πολύ μεγάλη μου τιμή. Άρα έχω πετύχει σαν άνθρωπος. Που είναι το πιο σημαντικό από όλα. Αυτό ακριβώς. Όχι, και εγώ λέω πάντα την αλήθεια, δεν είμαι άνθρωπος που θα πω. Το ξέρω το αυτό. Καταλαβαίνεις. Το ξέρω, το έχω βιώσει, το ξέρω. Χαίρομαι. Λοιπόν, είπαμε ότι είσαι πρόεδρος της Ακαδημίας Ενίας. Θέλω να μας μιλήσεις εσύ, να μας πεις 5 πραγματάκια. Πώς θες εσύ να ξεκινήσεις. Και θα μπούμε σιγά σιγά και με τα αγόρια μας εδώ στο θέμα, γιατί είναι πιο ειδική από ότι εγώ. Ποδοσφαιρικό το θέμα. Βέβαια. Και γυναίκα πρόεδρος σε ομάδα, ακαδημία τέλος πάντων, γιατί γυναίκα είναι σπάνιο πράγμα, έτσι, γιατί, εντάξει,
Οφείλω να πω ότι... σας διέκοψα μήπως? Όχι, ολοκλήρωσε έτσι. Λοιπόν, οφείλω να πω ότι όλοι οι χώροι είναι για όλους. Ότι πλέον δεν υπάρχει κάτι ανδροκρατούμενο. Σίγουρα. Με τη μόνη διαφορά θα πω ότι για τους άντρες είναι το ιδιαίτερο σε σχέση με τις γυναίκες. Ξέρουν πάρα πολύ καλά το γήπεδο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Οι γυναίκες μπορεί να ξέρουν να νοικοκυρεύουν αυτό που είναι γύρω και έξω από το γήπεδο, αλλά οι άντρες είναι αυτοί που θα είναι αιώνια μέσα στο γήπεδο. Το ξέρουν καλά αυτό και κανένας δεν διεκδικεί αυτή τη γνώση, έτσι. Απλά εμείς είμαστε οι μαθήτριες που μαθαίνουν και ευτυχώς γρήγορα. Ευτυχώς. Με τι ηλικίες ασχολείστε στα παιδάκια? Παιδάκια, γιατί είπατε... Παιδάκια, ακριβώς. Και έφηβοι βέβαια, έτσι. Ξεκινάμε τις ηλικίες του 2013, που είναι τα μπαμπίνι, τα baby μπαμπίνι, που είναι πραγματικά η ζωή, παιδιά. Δηλαδή θεωρώ ότι η εικόνα τους, το πάθος τους, γιατί θεωρούμε ότι κάνουν κάτι πάρα πολύ μεγάλο, κάτι πάρα πολύ δυνατό. Και αυτό πραγματικά εντυπωσιάζει, έτσι. Μετά είναι τα πιο συνειδητοποιημένα για αυτό που κάνουν, είναι τα juniors και τα pre-juniors και τα juniors. Είναι ηλικίες 2007, 8, 9, 10 και μετά πάμε στο παιδικό και στο προπαιδικό, που εκεί πλέον ξεχωρίζουν και τα ταλέντα, ξεχωρίζει η διάθεση της εκτόνωσης, γιατί πραγματικά η μαγεία του ποδοσφαίρου είναι ότι από τις σαλάνες μπήκε στις ακαδημίες. Εδώ θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους γονείς, και είναι προς τιμή τους μέσα στην κρίση πρώτα απ' όλα και μέσα στον αγώνα της βίωσης και επιβίωσης, είναι δίπλα στα παιδιά τους. Δηλαδή δεν προλαβαίνουν να πάνε στο σπίτι τους, θα πάνε τα παιδιά τους, θα πάνε σε όλες τις δραστηριότητες, γιατί πραγματικά επειδή η πολιτεία εδώ έχει, αν θέλεις, αφήσει κάποια πράγματα, έχει διαφορήσει εντός παρενθέσεως, γιατί δεν θέλω να είμαι σκληρή, θέλω να είμαι πιο ευχάριστη γιατί ασχολούμαι με παιδάκια. Οι γονείς το κάνουν όμως αυτό. Και τα μεγάλα παιδιά, τα οποία είναι και τα ταλέντα κάποια, έχουν φοβερή αγωνιστικότητα όλες οι ηλικίες, έχουν έναν ωφέλιμο και δημιουργικό εγωισμό που θέλουν να κερδίσουν. Βέβαια αυτό οφείλεται και στην Ακαδημία, γιατί έχει φανταστικά γήπεδα, με την έννοια σωστά οργανωμένα, και μεγάλα γήπεδα που λείπουν. Η γηπεδικότητα είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα που μια άλλη εκπομπή, εν πάση περιπτώσει, θα το συζητήσουμε. Γιατί... Πού βρίσκονται οι ακαδημίες, κύριε Ελένη? Είναι στην οδό Τρίτσι. Είναι ακριβώς απέναντι από το παλατάκι του ΠΑΟΚ, του μπάσκετ. Είναι το αθλητικό κέντρο, το οποίο λέγεται και Επίσκυρο. Και ο Ενίας έχει να κάνει σαν όνομα με τη μυθολογία. Αγαπημένη μου ήταν Γιος Αφροδίτης. Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Και επίσης, ακόμη σημαντικό, λέγεται Επίσκυρο. Και είναι η αρχαία λέξη του ποδοσφαίρου σήμερα, το νεότερο. Παράλληλα βλέπουμε την ώρα που μιλάτε, βλέπουμε φυσικά και τις εγκαταστάσεις και κάποια τα παιδάκια και τους μεγάλους φυσικά. Ποιος είναι ο σκοπός σας? Λοιπόν, πραγματικά με εντυπωσιάζει η ερώτησή σου, γιατί είσαι πάρα πολύ νέος και ανίχνευσες πολύ γρήγορα το τι συμβαίνει και γιατί θα πρέπει να υπάρχουν οι ακαδημίες. Παλιές άλλες εποχές, δεν θα ήθελα να πω παλιές, αλλά άλλες εποχές, τα παιδιά όλα βγαίναν από το σπίτι τους μετά το σχολείο και παίζανε στις αλάνες, στις αυλές, και ήταν το ποδόσφαιρο, το οποίο ξεκίνησε, εν πάση περιπτώσει, τη γιαγιά να το κάνει με τα πανιά, και οι πιο πλούσιοι εκείνες τις εποχές είχαν μια αληθινή μπάλα. Όλο αυτό έδινε το χαμόγελο στο παιδί. Έδινε όλη αυτή την ψυχή, το άνοιγμα και τη διάθεση, και ακόμη πριν κοιμηθεί να σκέφτεται την επιτυχία του. Αυτό είναι πάρα πολύ δημιουργικό και είναι η ισορροπία ψυχής. Ήταν έξω, ήταν ελεύθερο, γιατί δεν είπαμε το πιο σημαντικό. Το ποδόσφαιρο είναι ένα άθλημα που έχει μυαλό, είναι εγκεφαλικό. Δηλαδή πρώτα λειτουργεί το μυαλό και μετά η κίνηση. Γιατί δεν τον ξέρεις τον αντίπαλό σου, και ειδικά τότε που δεν υπήρχαν και τα monitors και τα slides και όλα αυτά για να δει και τι θα πρέπει να συμβεί, έπρεπε να το ανιχνευτεί, και πολύ γρήγορα βέβαια όλο αυτό, που σημαίνει μαθηματικά και σημαίνει συνεργασία, φιλία, ακόμη και με τον αντίπαλό του. Μπορεί έξω στην ίδια γειτονιά να παίζανε πάλι ποδόσφαιρο. Είναι πολύ σημαντικό.
Και βέβαια θέλουν το ίδιο τώρα τα παιδιά που είναι κλεισμένα, που έχουν πάρα πολύ διάβασμα, που λειτουργούν με πάρα πολύ στα λάπτοπ και στα computers. Αυτό είναι όσο θα έλεγα εκπαιδευτικό και τόσο αρνητικά εχθρός του παιδιού. Στο μυαλό του, στη δημιουργικότητά του, στην ανάπτυξή του, όσες πληροφορίες παίρνουν δεν έχουν το χώρο, το έδαφος και αν θέλεις και τη διάθεση να το βγάλουν προς τα έξω. Γιατί υπάρχει μοναχικότητα. Ενώ ο αθλητισμός έχει παρέες, κοινωνικότητα, φιλίες, ωφέλιμο ανταγωνισμό και κάνουμε τουλάχιστον παιδιά εγωιστές με την έννοια της δημιουργίας, ότι θα πετύχω ο στόχος και όχι της μοναχικότητας, το θέλω και λειτουργεί μόνο με το μυαλό του. Σίμω. Έχετε δίκιο σε αυτό. Από 5 χρονών τα παιδιά έχουν ένα τάμπλετ, όχι Facebook, όχι διάφορα άλλα και έχουν απομονωθεί σε αυτά τα πράγματα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα που κάνετε, γιατί μαζεύετε τα παιδιά. Παλιά είχαμε και εγώ και ο Άρης, παίξαμε μπάλα, τρέχαμε στις γειτονιές, χωρίς να είχαμε εστίες, βάζαμε 2 πέτρες, προλάβουμε και τα ξερά τα γήπεδα. Θυμάμαι πώς χτυπούσε η καρδιά μου και γενικά όλο το παιδί που ήμασταν σε νεαρή ηλικία, ποιος αντιμετωπίσουμε. Αυτό. Ναι μεν η αγωνιστικότητα, αλλά η χαρά που είχαμε. Έτσι. Και αυτό πρέπει να συνεχίσετε να κάνετε κι εσείς αυτό το πράγμα. Αυτή η κοινωνικοποίηση που λέτε είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή σε μικρή ηλικία δεν ξέρουν τι κάνουν τα παιδιά, απλά προσπαθούν να κοινωνικοποιηθούν μέσα σε ένα σύνολο γενικότερο. Και αργότερα όσο μεγαλώνουν οι ηλικίες τους μπαίνουν στα πιο ιδιαίτερα κομμάτια. Και το πιο σημαντικό από όλα είναι η διάθεση αυτή, το χαμόγελο, έλαμπες όταν θυμώσουν το τι έκανες, είναι όλη η δημιουργικότητα σήμερα. Και αισιοδοξία. Γιατί σήμερα είναι πολλές των περιπτώσεων που βλέπουν παιδάκια θλιμμένα. Πραγματικά. Ενώ εσείς χαμογελάτε. Θα κάνω μια ερώτηση τώρα που... Ελένη μου, σήμερα, σε αυτή την εποχή που ζούμε, και έτσι πως τα βλέπεις εσύ και τα ζεις καθημερινά τα πράγματα, οι γονείς παίρνουν υπόψη τους αυτό που θέλει το παιδί. Δηλαδή, έχω περιπτώσεις παιδιών που θέλουν να ασχοληθούν με το ποδόσφαιρο. Το λατρεύουν. Και οι γονείς θέλουν κάτι άλλο. Νομίζω ότι μπορεί το παιδί να καταφέρει να πείσει τον γονιό να ασχοληθεί με αυτό που θέλει. Λοιπόν, έχεις δηλαδή αντιμετωπίσει τέτοιες περιπτώσεις? Να λέει ότι εγώ θέλω το παιδί μου να ασχοληθεί με το καράτε, παράδειγμα. Και να λέει το παιδί, ρε παπά ή μαμά, θέλω να ασχοληθώ με το ποδόσφαιρο. Κασάνδρα μου, χωρίς να έχουμε μιλήσει ποτέ για αυτό το θέμα, άγγιξες ένα θέμα που υπάρχει στο μυαλό όλων μας που έχουμε ακαδημίες. Είναι πολύ σημαντικό. Ο γονιός, ενώ είναι δίπλα στο παιδί, και ευχαριστώ που ρώτησες, ενώ είναι δίπλα στο παιδί, ενώ λειτουργεί, ζει, αναπνέει και μέσα αν θέλεις από τις ενοχές του για το παιδί, το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι όταν θα πει κάτι το παιδί θα αρχίσει να ψάχνει πόσο τον βολεύει ο χρόνος. Όταν έχει αποθυμένο δικό του, θα πας στον αθλητισμό, όχι θα πας στη μουσική, όχι θα πας εδώ, όχι θα πας εκεί. Το παιδί αρχίζει κάποια στιγμή και χρησιμοποιεί αυτή τη διάθεση των γονιών να πάει παντού, οπότε ξαφνικά δεν έχει απόλυτη σκέψη, σκορπίζεται, μοιράζεται και λέει ας πάω οπουδήποτε και όπου μου κάτσει. Ενώ είναι καθαρά ψυχολογία του γονιού να ψάξει να βρει το παιδί του την κλίση που έχει. Και όταν δεν έχει πουθενά κλίση, να του μάθει ότι ο αθλητισμός είναι το πιο σημαντικό στη ζωή του. Εκτός του ότι φτιάχνει ένα μυαλό, φτιάχνει και ένα κορμί. Και μακριά από όλα. Έτσι, μακριά από όλα. Πραγματικά. Και αυτό είναι ένα πολύ δύσκολο κομμάτι. Πάρα πολύ δύσκολο. Και είναι μια μάστιγα και τελευταία που παρακολουθώ μέσα στο ίντερνετ νέα από γειτονιές. Η Θεσσαλονίκη δεν το πίστευε ότι είναι τόσο ευαίσθητη σε αυτό το κομμάτι. Και αρνητικά ευαίσθητη βέβαια. Και αυτό είναι άλλο θέμα. Και πλέον δεν υπάρχουν και οι αλάνες αυτές που λέγατε, ήθελα να συμπληρώσω. Δεν υπάρχουν οι αλάνες. Θυμάμαι εγώ τότε και ακόμα στο Υπουργείο, και οι πιο παλιοί θα το θυμηθούν, απέναντι του Υπουργείου ήταν η πλατεία Δικητηρίου. Εκεί είναι το Μαρμάρινο. Θυμάμαι πώς παίζαμε εκεί. Και τώρα έχουν κάνει απλά τα έργα, τα έχουν παρατήσει. Και καλό είναι αυτό που κάνετε. Πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ καλό. Συνεργάζεστε με κάποιες ομάδες?
συνεργάσιμη ακαδημία με την ΠΑΕ Παναθηναϊκός για 3η χρονιά. Είναι ένα κομμάτι που μας αρέσει πάρα πολύ. Τα παιδιά είναι και χρόνια. Συγγνώμη, ο Παναθηναϊκός τόσο ή άλλως δεν είναι μόνο το τριφύλι, είναι ψυχή. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Και πραγματικά αισθανόμαστε περήφανοι που συνεργαζόμαστε με το Παναθηναϊκό. Και τα παιδιά όταν βλέπουν ότι είναι υπό την σκέπη μιας μεγάλης ομάδος, έχουν και πιο μεγάλο κίνητρο. Πάρα πολύ. Δηλαδή διαφημίζουν ότι έχουν συνεργασία, έστω και σαν συνεργασία με όποιο και αυτό. Πάρα πολύ σωστό αυτό. Συμμετέχετε και σε πρωταθλήματα, είναι μόνο... Όχι, πρωταθλήματα της Εψημής. Ναι, μας βγάζουν τα προγράμματα που παίζουμε Σάββατο Κυριακή. Που σημαίνει υπάρχει και ανταγωνισμός. Βεβαίως, μα υπάρχουν βαθμολογίες που φτάνουμε κάποια στιγμή προς το τέλος και σύμφωνα με την βαθμολογία μας υπάρχει η πρώτη, η δεύτερη, η τρίτη, που είναι ένας στόχος που όλες οι ακαδημίες το προσπαθούν. Και βέβαια οι προπονητές μας κάνουν πάρα πολύ δυνατή δουλειά, με ψυχή, πολύ σημαντικό αυτό, και με αγωνιστικότητα. Γιατί αυτός είναι και ο στόχος, παιδιά, γιατί όσο και να αγωνίσαι θέλεις να πάρεις στο τέλος του δρόμου το κύπελλο, κακά τα ψέματα. Δεν σας κρύβω ότι ήμουν διαιτητής στο ποδόσφαιρο, δεν το έχουμε αναφέρει πολύ συχνά. Εγώ το γνώριζα σήμερα. Πολλά χρόνια έχω παίξει σαν διαιτητής ποδοσφαίρου και σε επαγγελματικές κατηγορίες. Και εγώ σας γνωρίζω. Και όταν διαιτήτευα έτσι μικρά παιδιά, έτσι το πάθος αυτό, δηλαδή έκαναν μια λάθος ενέργεια, κλαίγανε. Δηλαδή το συναίσθημα και το πάθος και όλα αυτά ήταν σημαντικό. Οι γονείς από έξω, όλο αυτό το πλάνο ήταν θεαματικό. Και οι γονείς πολλές των φορών ξέρουν καλύτερο ποδόσφαιρο από τα παιδιά που παίζουν μέσα, έτσι δεν το συζητάμε. Αλλά και αυτό έχει την ομορφιά του. Έχει την ομορφιά του. Γιατί εγώ αισθάνομαι πάρα πολύ περήφανη ότι ο γονιός συμμετέχει σε αυτό που κάνει το παιδί. Και έχει έναν δικό του τρόπο, αν θέλεις, να επεμβαίνει και αισθάνεται και το παιδί περήφανο κάποιες φορές ότι και ο γονιός μου ξέρει τι κάνω και πώς το κάνω. Τα τελευταία χρόνια όμως παρατηρούμε ότι εκτός από το διοικητικό κομμάτι που έχετε εσείς, βλέπουμε και το γυναικείο ποδόσφαιρο να ανεβαίνει στην Ελλάδα. Αχ, αυτό είναι μια κρυφή μου υπερηφάνεια, να πω την αλήθεια, χωρίς να είμαι η γυναίκα, η φεμινίστρια με αυτή την έννοια, έτσι. Απλά όμως, επειδή αγωνίστηκε η γυναίκα να κερδίσει πολλούς χώρους ανδροκρατούμενους και κοινωνικά είναι πάρα πολύ όμορφο να βλέπεις μια γυναίκα να παίζει ποδόσφαιρο. Εγώ προσωπικά που τις βλέπω, γιατί έχουμε τους αετούς, φιλοξενούμε στα γήπεδά μας και κάνουν τις προπονήσεις τους, και μια φορά μου έκανε και εντύπωση. Ήταν 10:30 το βράδυ που κάναν προπόνηση. Περιττώ να σου πω δε ότι οι γονείς φέρουν τα παιδιά τους από Σέρρες, Κιλκής, Δράμα, Καβάλα για να έρθουν στα γήπεδά μας να παίξουν. Και αυτό πρέπει να αισθανόμαστε περήφανοι για τους γονείς. Όπου ρίχνει καρεκλοπόδαρα, μια βροχή θεομηνίας. Και τα κορίτσια ήταν μέσα και κάνανε προπόνηση. Εκεί, ναι. Και λυπάμαι που δεν έβγαλε φωτογραφία, απλά και μόνο γιατί αισθάνθηκα πολύ περήφανη. Γιατί έχω και κόρη, έχω και εγγονή. Που σημαίνει στις γυναίκες είναι πολύ σημαντικό. Τα γηπεδάκια είναι και ανοιχτά και κλειστά, έχει δηλαδή και... Όχι, είναι ανοιχτά. Όλα ανοιχτά, έτσι. Είναι ανοιχτά. Τώρα ασχολούνται καθόλου με τον αθλητισμό? Βεβαιότατα, και η μία και η άλλη. Με το ποδόσφαιρο? Δεν στο κρύβω. Δεν στο κρύβω ότι η εγγονή μου, παρόλο ότι είχε πρωταθλητισμό στη ρυθμική, έχει το κορμί που τη βοηθάει. Η αλήθεια είναι ότι έχει κλείσει στο ποδόσφαιρο. Και μάλιστα η εγγονή σου, έτσι. Αγάπη μου, αισθάνομαι περήφανη, σε ευχαριστώ που το λες. Έλεξε τη γιαγιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, οφείλω να πω ότι αριστεροπόδαρη είναι. Και το παίζει πάρα πολύ καλά. Και το θέλει. Αλλά είναι πολύ σκληρή προπόνηση και η μαμά επέλεξε να είναι πολύ καλή μαθήτρια. Είπαμε εδώ για τους γονείς. Και ο ΠΑΟΚ στη γυναική ομάδα έχει βοηθήσει πολύ. Άμα το συνεχίσεις αυτό, βλέπω να φεύγει κάτι από εκεί. Κάποια κάμερα να φεύγει από εκεί. Έχουμε αριανούς Ολυμπιακούς. Όχι, πήγα να πω ότι στο γυναικείο ποδόσφαιρο έχουμε και κάποιες ομάδες στην πόλη μας. Πανελλαδικά ο ΠΑΟΚ παίρνει τα πρωταθλήματα τα τελευταία 7 χρόνια και έχει βοηθήσει πολύ στην ανάπτυξη του γυναικείου. Ναι. Μια που αναφέρατε. Είναι αλήθεια. Και βοηθάει και τις υπόλοιπες ακαδημίες. Αυτό είναι μια πραγματικότητα και πρέπει να συνεχιστεί. Και νομίζω, συγγνώμη σας διακόπτω, η προπονήτριά σας
στις ακαδημίες προήρθε από... Ακριβώς, από τον χώρο του ΠΑΟΚ, με περγαμηνές, με κύπελα... Με εμπειρία, έτσι. Πάρα πολύ μεγάλη, η οποία προπονεί τα μπαμπίνια δικά μας. Και τη λατρεύουνε. Πολύ σημαντικό. Είναι η Γιώτα Τσελακόγλου. Τη λατρεύουνε, πραγματικά. Παράλληλα να αναφέρουμε Σίμω ότι και σήμερα η εθνική μας παίζει τους αγώνες μπαράζ. Σήμερα η εθνική μας με την Κροατία. Στην Κροατία. Μην το χάσει κανένας. Είμαστε καλή επιτυχία. Δεν είμαι γνώση. Θα το δούμε σήμερα. Είναι σημαντικό μάτς. Θα σου πω όμως ότι έκανες την κέρια ερώτηση. Αυτό που λέμε για γονείς που αισθανόμαστε περήφανοι γιατί όντως θυσιάζονται για τα παιδιά τους και ένα διαχωρισμό που δεν το τολμάνε πολύ να το κάνουν. Απλά αισθάνομαι πάλι περήφανη για σένα και μπράβο σου. Είναι σημαντικό. Κυρία Ελένη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Εγώ ευχαριστώ. Ήταν τιμή μου. Να δηλώσετε κάτι, να πείτε εσείς κάτι. Τίποτα απολύτως. Απλά το μόνο που θέλω να πω στην πολιτεία, γιατί οι γονείς κάνουν το χρέο τους με το παραπάνω. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Στην πολιτεία και στις δημοτικές αρχές να βοηθήσουν στη παιδικότητα. Λείπουν τα γήπεδα από τον τόπο μας. Και είναι στην Αμερική, ό,τι κτίριο κατασκευάζουν, θα πρέπει κάπου, σε κάποιο πλεινό τείχος, μπροστά στην είσοδο να υπάρχουν τουλάχιστον κάποια καλάθια και κάποιοι χώροι για να γυμναστούν, να εκτονωθούν τα παιδιά, όχι να γυμναστούν, να εκτονωθούν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Από το να γυρνάνε οπουδήποτε αλλού είναι πολύ πιο σημαντικό να ασχολούνται με ένα άθλημα. Και ίσως σκεφτούμε αυτό το πράγμα ότι αν το παιδί δεν χαρεί από μικρή ηλικία, είτε αυτό είναι ποδόσφαιρο, είτε είναι οτιδήποτε άλλο, δεν χαρεί την παιδικότητά του, βγαίνει σε μεγάλη ηλικία στα 30 και πάνω ο παλιπαιδισμός. Το βλέπουμε συχνά το φαινόμενο. Το παρατηρούμε, ζούμε σε αυτή την κοινωνία. Ακριβώς. Αγγίξετε θέματα από την επιστημονική τους πλευρά και σας ευχαριστώ. Βοηθήσατε πολύ. Κάποια στιγμή αυτό πήγα να πω. Εμένα είναι μεγάλη μου τιμή. Σ' αγαπώ, Ελένη. Πάρα πολλά πράγματα να πούμε. Ξέρεις, θα τα πούμε στην πορεία. Και πάλι σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν κοντά. Και εγώ. Είδα τιμή μου και χαρά μου. Φίλοι μου, είπαμε πρόεδρος Ακαδημίας Ετνίας, να πάρετε τα παιδιά σας να ασχοληθούν με τον αθλητισμό, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κάπου εδώ τελειώσαμε για σήμερα. Τελειώσαμε και μείναμε μονάχοι, όλα και αν να δώσαμε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε, κάθε Τρίτη και Πέμπτη, 5 ακριβώς just, εδώ γύρω που αν θες παρεάκι φυσικά, μόνο θες παρεάκι, έτσι, όχι κάτι άλλο. Και κάντε μας like που, στη σελίδα μας, στο Facebook, στο θες παρεάκι official, αλλά και στο Instagram πλέον, έχουμε και Instagram, το λέμε. Και στο κανάλι μας για να βλέπετε τις επόμενες μας επαναλήψεις. Europe One. Και έρχονται και επαναλήψεις. Εμείς θα είμαστε κοντά σας τώρα την Τρίτη, Θεού θέλους και και ολοεπιτρέποντος. Μέχρι τότε να προσέχετε. Σας αγαπάμε. Τα φιλιά.